Αφήστε κύριε Τσάπαλη, αφήστε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα. Θα μου επιτρέψετε να συστηθώ. Είμαι ο Μιχάλης Οπόλικε, μέλος του ΔΣ της πρώτης ΔΙΤΟ, οικονομολόγος κατ' επάγγελμα και υπεύθυνος για την επαφή της οργάνωσης με την επιχειρηματική κοινότητα, την αγορά και τις επιχειρήσεις. Θέλω να σας καλωσορίσω όλους εδώ, πανωσιολογιότατε, αγαπητοί πρόεδροι της ΔΕΠ και της ΔΙΤΟ, αγαπητοί πρόεδρε της ΟΝΕΡ, στη σημερινή εκδήλωση για τη γυναίκα. Θα ήθελα να σας πω ότι είναι μαζί μας ο Δημήτρης Αναγνωστόπουλος, πρόεδρος της ΔΕΠ, τα μέλη της ΔΕΠ Κωνσταντίνος Πλατόπουλος και Μιχάλης Βόβος, το μέλος επίσης Αναστάσιος Αρχήμαστος, ο πρόεδρος της Τρίτης ΔΙΤΟ, ευχαριστούμε πρόεδρε για την παρουσία, Σπυρίδων Γιαννάτος, ο πρόεδρος της Πέμπτης ΔΙΤΟ, ο Γιάννης Χάρκος, η Φέδρα Ταναχούρη, Πολυτρέφεια Πρώτης Αθηνών. Φέδρα, καλησπέρα. Ευχαριστώ, καλησπέρα. Η Έλενα Ημιλικόνη, μέλος της ΔΕΠ. Η Έλσα, συγγνώμη, η Έλσα. Και αναπληρωτής υπεύθυνος της ΟΝΕΡ για το λεκανοπέδιο Στέργιος ο Σπάσος. Φυσικά είναι και ο φίλος μου εδώ, ο Όμηρος ο Τσάπαλος, υποψήφιος βουλευτής στην Πρώτη Αθηνών και κυρίως με τη μεριά που θα πω εγώ, ως οικονομολόγος, εκπρόσωπος τύπου του ΙΠΕΘΟ, του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Γεια σου, Όμηρο. Σήμερα λοιπόν έχουμε να πούμε για τη γυναίκα και ίσως είναι η πρώτη δεν είναι πρόεδρε, εκδήλωση πέρα από την θυμοτυπική της πίτας και της πρωτοχρονιάς. Αφού κάθισε ο Ερμαντός όμως, πριν ξεκινήσω και πριν ακούσετε τον πρόεδρο και τους πολύ δυνατούς ομιλητές συναδέλφους μέλη της ΔΙΤΟ, θα ήθελα να πω ότι με μεγάλη λύπη υπάρχει μια μεγάλη απούσα από τη σημερινή εκδήλωση, γυναικάρα, η οποία θα μας συντροφεύει όμως παρά την απουσία της με ήχους που τα τραγούδια της στα αυτιά μας θα εχούν για πάρα πολλά χρόνια. Τη Μαρινέλα και αντίληπτο και ανέβρεση ένα χειροκρότημα για την κατακόσμο Κυριακή Παπαδοπούλου. Σας καλωσορίζω λοιπόν θερμά για άλλη μια φορά στην εκδήλωση αφιερωμένη στη γυναίκα, όχι μόνο όμως όπως θα δείτε σε μια διάσταση, αλλά στο σύνολο των ρόλων της, των ιδιωτήτων και της δύναμής της. Η γυναίκα της σύγχρονης εποχής, που είναι πολλά περισσότερα από ένα τίτλο. Είναι δημιουργός, είναι επαγγελματίας, είναι μάνα, είναι σύντροφος, είναι φίλη, είναι ηγέτιδα, είναι οραματίστρια. Είναι εκείνη που ισορροπεί ανάμεσα σε απαιτήσεις και όνειρα, που στηρίζει και στηρίζεται, που εμπνέει και εξελίσσεται καθημερινά. Σήμερα δεν βρισκόμαστε εδώ μόνο για να αναγνωρίσουμε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει, αλλά κυρίως για να αναδείξουμε τη δύναμη, την ανθεκτικότητα και την προσφορά της σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Από τον επαγγελματικό χώρο μέχρι την οικογένεια και την κοινωνία, η παρουσία της είναι καθοριστική και αναντικατάστατη. Η εκδήλωσή μας φιλοδοξεί να αποτελέσει ένα χώρο έμπνευσης και διαλόγου, να φωτίσει ιστορίες, εμπειρίες και προοπτικές, να μας υπενθυμίσει ότι η εξέλιξη της γυναίκας δεν είναι μόνο προσωπική υπόθεση, αλλά συλλογική πρόοδος. Είναι μεγάλη μας χαρά να έχουμε μαζί μας εκλεκτούς ομιλητές και ομιλήτριες, συμμετέχοντες που θα μοιραστούν μαζί μας γνώσεις, σκέψεις, βιώματα, συμβάλλοντας σε έναν ουσιαστικό και ζωντανό διάλογο. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας καλέσω να παρακολουθήσετε την εκδήλωση με ανοιχτό πνεύμα και διάθεση και για έμπνευση. Ας αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία για να αναγνωρίσουμε, να στηρίξουμε και να ενδυναμώσουμε τη γυναίκα σε όλες τις ιδιότητές της. Σας ευχαριστώ και εύχομαι μια εξαιρετική εκδήλωση σε όλους σας. Να καλέσω στο βήμα
τον πρόεδρό μας, τον Κωστή Νασιμάκη, για 2 λόγια και μετά να παρουσιάσουμε την πολύ ενδιαφέρουσα σειρά των ομιλιών. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω θερμά στη σημερινή μας εκδήλωση με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας. Η ημέρα αυτή δεν αποτελεί απλώς μια εορταστική υπενθύμηση. Είναι μια ευκαιρία για βαθύτερο στοχασμό πάνω στην πορεία της γυναίκας μέσα στην ιστορία, την κοινωνία, την επιστήμη, την οικογένεια, την πολιτική και φυσικά μέσα στον πνευματικό χώρο της Εκκλησίας. Αν γυρίσουμε πίσω στην ιστορία της ανθρωπότητας, θα διαπιστώσουμε ότι η παρουσία της γυναίκας υπήρξε πάντοτε καθοριστική σε όλα τα επίπεδα, ακόμη και όταν δεν καταγραφόταν σε όλες τις περιπτώσεις. Πίσω από κοινωνικές αλλαγές, από πολιτισμικές εξελίξεις, από τη διαμόρφωση αξιών και θεσμών, συχνά βρίσκονται γυναίκες που εργάστηκαν αθόρυβα αλλά ουσιαστικά. Η σύγχρονη εποχή χαρακτηρίζεται από μεγάλες κατακτήσεις στον τομέα των δικαιωμάτων και της ισότητας. Ωστόσο, ταυτόχρονα φέρνει στο προσκήνιο νέες προκλήσεις, την ισορροπία ανάμεσα στην επαγγελματική ζωή και την οικογένεια, τις κοινωνικές προσδοκίες, τις ανισότητες που εξακολουθούν να υφίστανται, αλλά και την ανάγκη για ουσιαστική αναγνώριση της συμβολής της γυναίκας σε κάθε τομέα της ανθρώπινης δραστηριότητας. Στο πλαίσιο αυτό, ο σημερινός μας διάλογος επιδιώκει να εξετάσει τη θέση της γυναίκας μέσα από πολλαπλές οπτικές. Εθνικές, κοινωνικές, επιστημονικές, επαγγελματικές, αλλά και πνευματικές. Διότι η γυναίκα δεν είναι μόνο επαγγελματίας, επιστήμονας ή εργαζόμενη. Μπορεί να είναι μητέρα, σύζυγος, δημιουργός, φορέας αξιών και παιδείας. Είναι εκείνη που μεταφέρει στις επόμενες γενιές όχι μόνο τη γνώση, αλλά και ήθος, ευαισθησία και ανθρωπιά. Ιδιαίτερη σημασία έχει επίσης η παρουσία της γυναίκας μέσα στην εκκλησιαστική ζωή. Από τα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού μέχρι σήμερα, η συμβολή των γυναικών υπήρξε καθοριστική, με την Εκκλησία μας να τιμά ως κορυφαίο πρότυπο τη μορφή της Υπεραγίας Θεοτόκου. Αυτές οι μορφές δεν αποτελούν απλώς ιστορικές αναφορές. Αφορούν σύμβολα μιας βαθύτερης αλήθειας. Ότι η αξιοπρέπεια και η αξία του ανθρώπου δεν καθορίζονται από το φύλο, αλλά από την ελευθερία και τη δικαιοσύνη. Σήμερα, σε έναν κόσμο που δέχεται καθημερινά αλλαγές, η συζήτηση για τη θέση της γυναίκας έχει αποκτήσει ακόμη μεγαλύτερη βαρύτητα. Δεν πρόκειται μόνο για ζήτημα δικαιωμάτων. Πρόκειται για ζήτημα πολιτισμού, κοινωνικής δικαιοσύνης και ποιότητας της δημοκρατίας. Μια κοινωνία που αξιοποιεί και σέβεται πλήρως τις δυνατότητες των γυναικών της είναι μια κοινωνία πιο δημιουργική, πιο δίκαιη και πιο ανθρώπινη. Η σημερινή εκδήλωση φιλοδοξεί να αποτελέσει ένα πυρήνα ουσιαστικού διαλόγου. Μια ευκαιρία όπου η επιστημονική γνώση θα συναντήσει την πραγματικότητα της καθημερινότητας, όπου οι διαφορετικές προσεγγίσεις θα συμβάλλουν σε ένα γόνιμο προβληματισμό. Ελπίζουμε ότι μέσα από τις εισηγήσεις και τη συζήτηση που θα ακολουθήσει θα αναδειχθούν όχι μόνο οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες σήμερα, αλλά και οι προοπτικές για μια κοινωνία που θα βασίζεται περισσότερο στο σεβασμό, την ισότητα και τη συνεργασία. Γιατί τελικά η πρόοδος μιας κοινωνίας δεν μετριέται μόνο με οικονομικούς δείκτες ή τεχνολογικές εξελίξεις. Μετρέται κυρίως από τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει τον άνθρωπο και αναγνωρίζει την αξία κάθε μέλους της. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και για τη συμβολή σας σε αυτή τη σημαντική συζήτηση. Να ευχαριστήσω τα μέλη του ΔΣ της τοπικής μας οργάνωσης για την εξαιρετική προσπάθεια που κατέβαλαν και στο πρόσωπο του Πρίτανη κ. Βασίλη Ποτόπουλου, τη διοίκηση του Webster College, που μας διέθεσε αυτόν τον υπέροχο χώρο προκειμένου να πραγματοποιηθεί η απόψινή εκδήλωση. Χορηγός της σημερινής εκδήλωσης είναι η Εταιρεία Εμπορίας Ξύλων Δαπέδων MP Gundel Floors, Λεωφόρος Πεντέλης 7α Βρυλίσια. Εύχομαι μια γόνιμη και ουσιαστική εκδήλωση. Σας ευχαριστώ. Να ξεκινήσουμε λοιπόν το διάλογο με τις εισηγήσεις των ομιλητών και θα παρακαλούσα αν υπάρχουν διάθεση για τοποθέτηση ή κάποια ερώτηση στο τέλος όλων των ομιλιών, έτσι ώστε να γίνει μια σφαιρική, να υπάρχουν σφαιρικές απαντήσεις σε ό,τι τεθεί. Λοιπόν, θα καλέσω στο βήμα τον πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Παντελεήμωνα Τσορμπατζόγλου, διδάκτορα θεολογίας. Δεν ξέρω αν διαλέξατε πανοσιολογιότατε τυχαία τον τίτλο της ομιλίας, «Η Ανδρεία Γινή». Ο λόγος σε εσάς. Θα το διαπιστώσει. Στη Παλαιά Διαθήκη, στην ιστορία της γενέσεως και τη δημιουργία του ανθρώπου, λέγαμε ότι
ο Θεός έκανε τον άντρα και τη γυναίκα. Λέει ότι ο Θεός έκανε τον άντρα και τη γυναίκα. Στο εβραϊκό δεν είναι άντρας και γυναίκα, είναι το γένος ο άντρας και η ανδρής. Αυτός είναι ο άνθρωπος. Όπως έχουμε αρσενικό γάτο και θηλυκή γάτα, έτσι το αρσενικό είναι ο άντρας και το θηλυκό είναι οι ανδρές. Από το όνομα αυτό και παράγεται και το επίθετο ο Ανδρέος. Διότι η βασική αρετή του ανθρώπου, του ανδρός, ποια είναι? Η ανδριοσύνη, να μπορεί να αντιμετωπίζει, να παλεύει τα προβλήματα, με το μυαλό που έχει να βελτιώνει συνεχώς τις δεξιότητές του για να επιβιώνει. Όπως η αρετή του αλόγου είναι να τρέχει, όπως η αρετή του αηδονιού είναι να τραγουδάει, έτσι και η αρετή του ανθρώπου, του ανδρός, του γένους αυτού, είναι η ανδριοσύνη. Αυτή η ανδριοσύνη δημιούργησε τον πολιτισμό, αυτή έβγαλε τον άνθρωπο μέσα από τη σπηλιά, αξιοποίησε τη φωτιά, από τη φωτιά έφτιαξε τον τροχό, από τον τροχό έφτιαξε όλα τα υπόλοιπα τεχνουργήματα που φτάνουν μέχρι στις ημέρες μας και είναι η βάση του πολιτισμού μας και δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Λοιπόν, αυτή λοιπόν είναι ανδριοσύνη. Ο άντρας, αν θα ήταν κυνηγός για να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες της οικογένειας, η γυναίκα ήταν αυτή που αξιοποιούσε όλα τα επιτεύγματα του άνδρας. Το λάθος είναι ότι θυμόμαστε τη γυναίκα μια φορά το χρόνο, που λέμε η μέρα της γυναίκας, ενώ αγνοούμε καθημερινά ότι μια μάνα μας γέννησε, μια μάνα μας μεγάλωσε, μια γιαγιά μας νανούρισε, μια γιαγιά μας έμαθε γράμματα και κάποια άλλη, μια σύζυγος η ζωή μας συντρόφευσε και στο τέλος θα μας κλείσει και τα μάτια. Λοιπόν, είναι λάθος να τα θυμόμαστε αυτά, μια φορά το χρόνο. Το ευγενικό, και θα έλεγα και το τίμιο, ήταν να θυμόμαστε πάντοτε σε αυτά τα οποία οφείλουν. Και δεν είναι, ξέρετε, ζητήματα δικαιωμάτων. Σε μια οικογένεια δεν υπάρχουν υποχρεώσεις και δικαιώματα. Εάν ο πατέρας δουλεύει και φέρνει ένα αλφα κεφάλαιο στο σπίτι, ένα εισόδημα, δεν λέει ο πατέρας εγώ δούλεψα, δικαιούμαι 90% και εσείς θα μοιραστείτε τα υπόλοιπα. Εάν υπάρχει ένα άτομο με ειδικές ανάγκες, ένας ανάπηρος, ξοδεύει όλη η οικογένεια για τον ανάπηρο αυτό και αυτοί στερούνται. Αυτό λοιπόν το μοντέλο οικονομικής οργανώσεως είναι το οποίο θεωρητικά πρέπει να συνδιέπει και μια κοινωνία. Και εκείνο το οποίο λείπει στην κοινωνία μας είναι και με τον τρόπο με τον οποίο μεγαλώνουμε τους ανθρώπους μας, λείπει από την κοινωνία μας και από την οικογένεια η στοργή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο μια γυναίκα η οποία εκδαπανάται σε μια διοικητική, διευθυντική θέση που προσπαθεί να επιβιώσει με τόσους και με τόσα, να γυρίσει στο σπίτι και να μπορέσει να γαϊδέψει με τρυφερότητα και με άνεση τα παιδιά της ή να απευθυνθεί στον άντρα της. Το πρόβλημα που δημιουργήσαμε είναι αυτό τον ανταγωνισμό. Και το χειρότερο, βγάλαμε τη γυναίκα στην αγορά εργασίας για να τη φορολογούμε. Λέει σε μια κουβέντα κάποτε που έκανε ένας μεγάλος κεντρανός Αμερικάνος επιχειρηματίας από τα μεγαλύτερα ονόματα, η επιτυχία λέει του φεμινισμού ποια ήταν? Αυξήσαμε τη φορολογική βάση. Ουσιαστικά αυτό κάνουμε. Και δέστε τι τραβάμε μέσα στις οικογένειες. Πάρα πολλές φορές συνάντησα παιδιά τα οποία φεύγοντας από το σχολείο παίρνανε από τα κηλικία κάτι να φάνε. Και το ερώτημα είναι καλά σπίτι, μα σπίτι δεν έκανες λέει. Δεν υπάρχει φαγητό στο σπίτι. Σκεφτείτε αυτά τα παιδιά όταν πάνε στο σπίτι και δεν βρουν κανένα πώς θα συμπεριφερθούν. Και μετά μην κοιτάζουμε και λέμε έχουμε την εξωσχολική, την αδοσχολική βία και όλα τα υπόλοιπα. Αφού δεν υπάρχει περιβάλλον, δεν υπάρχει ατμόσφαιρα για να μπορέσει να τα κρατήσει αυτά. Ποια γιαγιά, ποιος παππούς πήρε αυτά τα παιδιά να τα περπατήσει, να τα πάει μια βόλτα στο πάρκο, να τα μιλήσει, να σου πει μια παλιά ιστορία? Δεν τα έχουμε. Είναι όλα τυποποιημένες σχέσεις. Είναι στον αυτόματο. Γι' αυτό λοιπόν, εγώ νομίζω ότι η μεγαλύτερη προσφορά που μπορούμε να κάνουμε είναι να αναγνωρίσουμε τη θέση του καθενός όπως είναι οντολογικά. Η γυναίκα μέσα στην εκκλησία έχει τη θέση της, διότι ο Παύλος εξομοίωση πλέον δεν υπάρχει άνδρας, γυναίκα, πλούσιος ή ελεύθερος ή φτωχός, πολιτισμένος ή απολύτιστος. Ο καθένα είμαστε ίσοι απέναντι του Θεού. Αλλά πρέπει να αναγνωρίσουμε και την ομοιότητα. Δεν μπορείς να έχεις να ζητήσεις από ένα άλογο ή από ένα σκύλο να έχουν την ίδια απόδοση. Έχουμε μάθει να συγκρίνουμε τα όμοια. Λοιπόν, πρέπει να αποδώσουμε στον καθένα τον ρόλο του, να αναγνωρίσουμε τη μοναδικότητα και τη θέση την οποία έχει και να την τιμήσουμε.
Το λάθος είναι ότι το θυμόμαστε, κάνουμε αυτές τις εορτασμούς. Όλο το Μάρτιο παρακολουθούσα τους διάφορους εορτασμούς για την επέτειο της γυναίκας και από μέσα μου είχα ένα σοβαρό άγχος, διότι οι άνθρωποι αυτοί που τα λέγανε, πάρα πολλοί από αυτούς ήταν κακοί επιχειρηματίες, κακοί εργοδότες για τις γυναίκες, για τους ανθρώπους, για το προσωπικό το οποίο είχαν. Δέστε πολύ απλά, εάν δεν ήταν το δημόσιο να δίνει αυτές τις άδειες της μητρότητας και τα υπόλοιπα, δέστε οι ιδιωτικές επιχειρήσεις πώς αντιμετωπίζουν τη μητρότητα και όλα αυτά. Σε μια παλιά εποχή, ένας μεγάλος τραπεζίτης δεν προσελάμβανε γυναίκες και μάλιστα ανήπαντρες, διότι αν θα κάναν παιδιά θα είχε όλες τις συνέπειες και δεν ήθελε. Λοιπόν, πρέπει να τα ομολογήσουμε, να τα αναγνωρίσουμε και μπορεί να μην μπορούμε να αλλάξουμε όλο το πλαίσιο, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε την καθημερινότητά μας. Να είμαστε πιο τρυφεροί, να μάθουμε να αναγνωρίζουμε, να μην διεκδικούμε και να μην βρίζουμε. Έχω δει πάρα πολλές περιπτώσεις πώς συμπεριφέρονται οι άντρες στις γυναίκες και από τα παιδιά και από τους άντρες έχουν μάθει τα παιδιά πώς συμπεριφέρονται στη μάνα τους. Είναι δραματική η κατάσταση. Και αν έχουμε γυναικοκτονίες και όλα αυτά, είναι πολύ χειρότερη η κατάσταση μέσα στις οικογένειες. Πρέπει να αναγνωρίσουμε το πρόβλημα και να είμαστε πιο ευαίσθητοι και πιο προσεκτικοί στην καθημερινότητά μας. Και στα κριτήρια που χρησιμοποιούμε και πολύ δε περισσότερο στην εντύπωση και στο περιβάλλον που δημιουργούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στον ψαλμό λέει, κάπου μέσα στο χαρτί λέει στον ψαλμό, τι σε βρίσετε γυνή Ανδρεία. Έχω συναντήσει πολλές τέτοιες Ανδρείες γυναίκες. Είχα μια φίλη που είχε την αδελφή της και τη μητέρα της κλίνηση κατά πλάκας. Όπως τους έβαζε το πρωί, τους έδινε, τους ακουπήσω, τους τάιζε, όταν γυρνούσε από το σχολείο, τους έβρισκε έτσι. Αυτή ποτέ δεν καταγράφηκε, ποτέ δεν αναγνωρίστηκε, ποτέ δεν διατυμπανίστηκε η παρουσία της. Πόσοι άλλοι τέτοιες γυναίκες είναι που θυσιάζονται και προσφέρουν. Έχουν ακατάκητους άντρες, έχουν παιδιά με ειδικές ανάγκες, άλλο μεγάλο θέμα, το οποίο επειδή ασχολούμαστε με τα παιδιά με ειδικές ανάγκες των άλλων Αγίων Αναργύρων, ξέρετε τι μεγάλο πράγμα η μητέρα αυτή να μπορέσει να πάρει το παιδί της κάπου να το πάει, να βγουν μια βόλτα. Δεν τα σκεφτόμαστε ποτέ αυτά. Διότι είναι η σκληρή πραγματικότητα. Όταν τα αντιμετωπίσουμε, τότε καταλαβαίνουμε πόσο δύσκολα είναι. Αλλά προτού μας χτυπήσει την πόρτα, ας έχουμε εμείς τις προετοιμασίες κάνει μέσα. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, αγαπητέ πατέρα. Ζητώ συγγνώμη αν έχω ξεχάσει η Ρένια Τιμπιόλη που είναι παρούσα, πρόεδρο της δεύτερης Δίμπτο, και επίσης άλλη μια μεγάλη απούσα που φυσικά ήταν μία από τις πρωταγωνίστρες της παράταξης, την Άννα Ψαρούδα Μπενάκη. Τώρα να καλέσω τον κύριο Τσούκλο Κωνσταντίνο να μας πει λίγο για τη γυναίκα και σχέσεις στη σύγχρονη κοινωνία, αν έχουν ξεπεραστεί τα Κωνσταντίνου τα στερεότυπα και τι προκλήσεις υπάρχουν, ψυχολόγος, κατά επάγγελμα, λόγος σε εσένα. Καλησπέρα και από μένα. Το θέμα με το οποίο θα ασχοληθώ είναι οι σχέσεις και η γυναίκα μέσα σε αυτές. Βέβαια, καθώς οι σχέσεις είναι ένα τελείως αχανές πεδίο, θα σταθώ σε πολύ συγκεκριμένα σημεία να αποτελέσουν έτσι λίγο τροφή για σκέψη. Στην εποχή που ζούμε, ενώ φαινομενικά πολλά προβλήματα του παρελθόντος έχουν ξεπεραστεί, η ισότητα των φύλων έχει θεσμοθετηθεί εδώ και δεκαετίες, τα στερεότυπα και προκαταλήψεις για τους ρόλους του κάθε φύλου όμως έχουν πραγματικά ξεπεραστεί. Πόσο εύκολο είναι για μια γυναίκα να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις που ακόμα προβάλλει η κοινωνία. Ζούμε σε μια εποχή όπου η γυναίκα θεωρητικά έχει περισσότερες ελευθερίες από ποτέ. Όμως στις προσωπικές της σχέσεις, πόσο ελεύθερη είναι πραγματικά. Σύγχρονη κοινωνία, η γυναίκα μπορεί να γίνει σχεδόν ό,τι θέλει. Ταυτόχρονα όμως οι απαιτήσεις αυξάνονται κατακόρυφα. Και πολλές φορές τίποτα δεν είναι ίσως αρκετό. Πολλές φορές ο κόσμος, ακόμα και τώρα, εκπλήσεται όταν μια γυναίκα ξέρει τι θέλει και δεν απολογείται γι' αυτό. Αν για παράδειγμα είναι επαγγελματικά καταξιωμένη, θα δεχτεί μεν επένους. Ταυτόχρονα όμως οι πενιγμοί για το αν καλύπτει σωστά τους ρόλους της ως μητέρα, σύντροφος, κόρη, συνεχίζουν και εκφράζονται. Όταν μια γυναίκα είναι δυναμική και ανεξάρτητη, πάλι επενείται,
Αλλά ερωτήματα όπως πότε θα κάνεις οικογένεια, πότε θα παντρευτείς, εκφράζονται διαρκώς, ειδικά από το θεσμό της παραδοσιακής ελληνικής οικογένειας. Ακόμα και μετά το γάμο, όπου η γυναίκα έχει καλύψει την κοινωνική υποχρέωση, συχνά εκφράζονται ερωτήματα για την απόκτηση παιδιού. Και μετά από αυτό ακολουθούν τα ερωτήματα για την απόκτηση δεύτερου παιδιού. Άρα, μήπως για τη σύγχρονη κοινωνία η γυναίκα δεν είναι ποτέ αρκετή και διαρκώς πρέπει να αποδεικνύει κάτι. Τα στερεότυπα δυστυχώς φαίνεται πως δεν έχουν φύγει, αλλά έχουν γίνει πιο έμεσα, ίσως πιο ύπουλα. Και το θλιβερό της υπόθεσης είναι ότι πολλοί τα εκφράζουν και τα εφαρμόζουν χωρίς καν να το καταλαβαίνουν, μέχρι κάποιος να τους το υποδείξει. Και ειδικά στις σχέσεις, τόσο τις φιλικές και ιδίως τις συντροφικές, που αποτελούν τον καθρέφτη της κοινωνίας, φαίνεται ότι πιστεύουμε και τι θεωρούμε φυσιολογικό για τον ρόλο της γυναίκας μέσα σε αυτές. Μια γυναίκα πρέπει να είναι πολλά πράγματα και ταυτόχρονα όχι σε τόσο μεγάλο βαθμό. Ανεξάρτητη και δυναμική, αλλά ταυτόχρονα διαθέσιμη, και ίσως να μην χάνει στοιχεία της τελικότητάς της. Δηλαδή, απαιτείται να πετυχαίνει μια είδους ισορροπίας που στην πράξη μπορεί να είναι και αδύνατο να επιτευχθεί. Ελκυστική, αλλά ταυτόχρονα όχι προκλητική. Δηλαδή, στο θέμα των σχέσεων, ένας άντρας μπορεί να έχει έναν αριθμό προηγούμενων σχέσεων και αυτό να θεωρείται εμπειρία. Ενώ μια γυναίκα, αντίθετα, μπορεί να θεωρείται προκλητική και ακόμα και σήμερα αυτό να αποτελέσει θέμα συζήτησης ή σχολιασμού. Και το ενδιαφέρον εδώ είναι ότι δεν αλλάζει η συμπεριφορά που περιγράφουμε, αλλά αλλάζει μόνο το φύλο που την πραγματοποιεί. Άρα, πώς μπορούμε να μιλήσουμε για πραγματική ισότητα όταν υφίστανται τέτοιες χαοτικές διακρίσεις? Και ειδικά σε μια σχέση, οι προσδοκίες είναι τεράστιες. Συναισθηματικά, το στερεότυπο της κατανοητικής, υπομονητικής συντρόφου, που συγχωρεί περισσότερο, ισορροπεί καταστάσεις, ισχύει ακόμα. Αντίθετα, άλλες πιο απόμακρες, απόλυτες συμπεριφορές μπορεί να χαρακτηριστούν ως εγωισμός. Συχνά η γυναίκα παίρνει το ρόλο του συναισθηματικού διαχειριστή, όχι επειδή το επέλεξε απαραίτητα, αλλά επειδή έτσι έχουμε μάθει να λειτουργούμε σε κοινωνία. Επίσης, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης εντείνουν αυτά τα στερεότυπα, καθώς προβάλλονται μόνο χαρούμενες στιγμές που δημιουργούν την ψευδαίσθηση μιας τέλειας σχέσης. Και έτσι δημιουργούνται μη ρεαλιστικές προσδοκίες και είναι πολύ εύκολο να πέσει κάποιος, οποιοδήποτε, στην παγίδα συγκεκριμένων καταστάσεις. Με αποτέλεσμα, η κάθε γυναίκα να θεωρεί ότι ίσως δεν είναι σωστή σύντροφος. Να συγκρίνει τα όποια ανθρώπινα λάθη, ακόμα και αστοχίες έχει κάνει, σε σχέση με ένα μη ρεαλιστικό πρότυπο που βλέπει. Και όταν μιλάμε για σχέσεις, συχνά θεωρούμε δεδομένο ότι υπάρχει ένας σωστός τρόπος να αγαπάς. Η κοινωνία συχνά επιβάλλει πολύ στενά πλαίσια για το τι θεωρείται δεκτό και φυσιολογικό. Αλλά τι συμβαίνει στην περίπτωση που μια γυναίκα αγαπά μια άλλη γυναίκα? Εκεί, εκτός από όλα τα προαναφερθέντα ζητήματα, η αντιμετώπιση της κοινωνίας είναι ακόμα πιο σκληρή. Και κομβικά ζητήματα, όπως η μητρότητα, η δημιουργία της οικογένειας, η επιλογή συντρόφου, είναι ακόμα πιο περίπλοκα. Καθώς η αντιμετώπιση από το περίγυρο είναι πιο αυστηρή όταν δεν ανήκει σε πλαίσια που επιβάλλονται ως φυσιολογικά. Τελικά φαίνεται πως τα στερεότυπα επηρεάζουν όλες τις γυναίκες, ανεξάρτητα από τις επιλογές τους και σε πολλούς τομείς, όπως η εργασία, όπως θα αναφερθεί και μετά, ή η ενδοοικογενειακή βία, μια μάστιγα της εποχής πεποίθησης, θα αναφερθεί στη συνέχεια. Και τελικά το θέμα δεν είναι το τι έχει αλλάξει για τη γυναίκα και τους ρόλους της, αλλά ίσως τι περιμένουμε εμείς από αυτή ως κοινωνία. Και το πρόβλημα δεν είναι οι γυναίκες και οι ρόλοι τους που αλλάζουν, αλλά ίσως οι προσδοκίες μας, οι οποίες μάλλον δεν έχουν αλλάξει ακόμα αρκετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Μας προβλημάτισες, Κωνσταντίνε. Λοιπόν, μαζί μας είναι και θα του ζητήσω να έρθει τώρα να πάρει το λόγο, να μας αναπτύξει για ένα θέμα δυσάρεστο, που και αυτό είναι με τις προκαταλήψεις, για τον καρκίνο και την πρόληψη, από τον γιατρό, τον Μανώλη τον Καλαμπόπα. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Καταρχήν να ευχαριστήσω για την εξαιρετικά τιμητική πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα κοντά σας. Τόσο και τον πρόεδρο, τον Σιμάκη τον Κώστα, αλλά και το σύνολο των μελών της ΔΕΕΠ και της τοπικής οργάνωσης της Πρώτης Αθηνών. Αλλά και επίσης να πω ότι είναι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση γιατί βρίσκομαι ανάμεσα σε φίλες και σε φίλους. Με τον πρόεδρο, τον Δημήτρη Αναγνωστόπουλο, με πάρα πολλούς από εσάς και πάρα πολλές από εσάς, όπου έχουμε αγωνιστεί και στην καθημερινότητα και έχουμε δώσει τον αγώνα μας
και για την Νέα Δημοκρατία, το κόμμα στο οποίο ανήκουμε, αλλά και για την τοπική αυτοδιοίκηση και συγκεκριμένα το Δήμο μας στην Αθήνα. Να πούμε χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες, γιατί είναι ο μήνας της γυναίκας. Τους αξίζει, δεν θα πω μέρα, και χρόνο θα άξιζε να έχουν οι γυναίκες για όλα αυτά που περνάνε και στην καθημερινότητά τους και βοηθάνε την κοινωνία και προσφέρουν τον ίδιο τον εαυτό για να είμαστε όλοι εμείς καλά. Και το βλέπω τώρα, γιατί και εγώ ως νέος πατέρας που είμαι με 2 παιδιά, βλέπω τι περνάει η γυναίκα μου. Τι πέρασε για να μεγαλώσει και μεγαλώνει τα παιδιά μου και τι περνάει από την καθημερινότητά της και τις δυσκολίες που έχει για να καταφέρει να σταθεί και να είναι αξιοπρεπής και να καταφέρει να κάνει αυτά τα οποία κάνει, είναι αυτονόητα για ένα άντρα στην καθημερινότητα. Επομένως, θα πρέπει να ισορροπήσει, όπως πολύ σωστά λέει και ο τίτλος, ανάμεσα σε όνειρα και υποχρεώσεις. Όντως. Και για να το κάνει αυτό, όπως πολύ σωστά είπατε, θα πρέπει πάνω απ' όλα να είναι υγιής. Και όπως λέω χαριτολογώντας και στους ασθενείς μου που έρχονται και στο ιατρείο, μακριά από γιατρούς, αλλά κοντά σε γυναικολόγους. Επομένως, δεν θα ήθελα τώρα να μιλήσω και να χρησιμοποιήσω την πολιτική μου ιδιότητα, την ανασχόλησή μου που έχουμε τα κοινά και να πω για τα πόσο καλά κάνει η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, στον τομέα της πρόληψης, στον τομέα της δημόσιας υγείας, για τα όσα καλά κάναμε εμείς στο Δήμο της Αθήνας, γιατί διατέλεσα τη Δήμαρχος Υγείας για 4 χρόνια στο Δήμο με δήμαρχο τον Κώστα τον Πακογιάννη και πόσο καλά κάναμε όντως μέσα από τα δημοτικά ιατρεία, αλλά όντως η πρόληψη είναι το α και το μέγα. Και δεν θα πρέπει να είναι η πρόληψη απλά επιλεκτική, θα πρέπει να γίνει ένας τρόπος ζωής. Και η σημερινή εκδήλωση έχει ακριβώς αυτό το νόημα και πολλά μπράβο και πολλά συγχαρητήρια. Γιατί θα πρέπει εμείς οι ίδιοι να ενημερωθούμε για τα όπλα τα οποία έχουμε, το τι πρέπει να γνωρίζουμε για να μην φτάσουμε ποτέ στο γιατρό. Και ως γυναικολόγος ογκολόγος θα μιλήσω για τους γυναικολογικούς καρκίνους. Θα πούμε μερικά πράγματα τα οποία οφείλουμε και πρέπει να γνωρίζουμε. Θα πρέπει εσείς οι γυναίκες να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε εγκαίρως για να μην φτάσουμε στο δυσάρεστο σημείο να έχουμε τη διάγνωση ενός καρκίνου. Και αν και αυτό βέβαια συμβεί, να γνωρίζουμε τα όπλα τα οποία έχουμε, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να τον αντιμετωπίσουμε με τον κατάλληλο, δυνατό και τον πιο βέλτιστο τρόπο. Επομένως, φαντάζομαι όλοι έχετε ακούσει το τελευταίο χρονικό διάστημα για τα προγράμματα που τρέχουν για τον HPV. Ο καρκίνος τραχείου της μήτρας είναι όντως ο πιο συχνός γυναικολογικός καρκίνος. Μπορεί να μην είναι ο πιο συχνός στο δυτικό κόσμο, δηλαδή στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, σε χώρες που είναι ανεπτυγμένες, αλλά είναι ο πιο συχνός γυναικολογικός καρκίνος γιατί σε πάρα πολλές χώρες δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν τα πράγματα τα οποία μας προσφέρονται εμάς απλόχερα σήμερα και πολλές φορές τα αγνοούμε. Και ποια είναι αυτά? Είναι η πρόληψη. Η πρόληψη η πρωτογενής, που αφορά τον εμβολιασμό, που πλέον δίνεται δωρεάν τόσο σε γυναίκες όσο και αγόρια και σε αγόρια και θα πρέπει να γίνονται υποχρεωτικά πραγματικά σε όλες και σε όλους πριν ξεκινήσουν την σεξουαλική ζωή, γιατί θα προλάβει τον οργανισμό τους μέσα από τη δημιουργία των κατάλληλων αντισωμάτων, μέσα από τον εμβολιασμό, να καταπολεμήσει τον ιό των ανθρωπίνων κονδυλωμάτων. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί γνωρίζουμε το αίτιο, ξέρουμε το HPV, όπως λέγεται, δημιουργεί τον καρκίνο τραχείου της μήτρας. Όχι μόνο καρκίνο του ιδίου, του κόλπου, σωματοφάρυγγα, σπανίως αλλά μπορεί, αλλά και σε άντρες ακόμα καρκίνο του πέους ή και του προκτού ακόμα. Και επειδή γνωρίζουμε το αίτιο, μας δόθηκε αυτό το όπλο μέσα από την επιστήμη και την εξέλιξη την οποία έχουμε τα τελευταία χρόνια, να δημιουργήσουμε εμβόλια ασφαλή, τα οποία αν προηγηθούν εγκαίρως σε όλες και σε όλους, δημιουργούν τον κατάλληλο νοσιακό φραγμό και βοηθούν στο να αντιμετωπιστεί και να εκριζώσουν ουσιαστικά αυτόν τον πραγματικό κίνδυνο και να αντιμετωπίσουμε τον καρκίνο τραχείου της μήτρας. Αν μια γυναίκα επομένως κάνει εγκαίρως, έχει κάνει τον εμβολιασμό, στη συνέχεια έχετε ακούσει τα προγράμματα για το HPV test που τρέχουν. Τι είναι το HPV test? Γνωρίζουμε μέχρι τώρα ότι αυτό το οποίο έπρεπε να κάνουν οι γυναίκες και πρέπει ακόμα και σήμερα είναι τον τακτικό γυναικολογικό προληπτικό έλεγχο και το τεστ του Παπα-Νικολάου. Το HPV test έρχεται να συμπληρώσει και όχι κατά ανάγκη να αντικαταστήσει το τεστ Παπα-Νικολάου. Το τεστ Παπα-Νικολάου, το οποίο μας έδειχνε ουσιαστικά ήταν
ανοίγουμε εγκαίρως τις προκαρκινικές αλλοιώσεις, το HPV test έρχεται να μας πει και να μας χτυπήσει ένα καμπανάκι πολύ πιο νωρίς, ώστε να μας πει ότι έχω έκθεση σε έναν τύπο του HPV, ο οποίος είναι αρκετά επικίνδυνος να δημιουργήσει στο μέλλον καρκίνο τραχείου της μύτρας, ενδεχομένως. Άρα θα πρέπει να μπει σε μια διαδικασία ελέγχου, θα πρέπει ενδεχομένως να κάνει μια κολποσκόπηση που γίνεται από εξειδικευμένους γιατρούς, γυναικολόγους, ογκολόγους, όπου βλέπουμε με ειδικά υγρά και ανιχνεύουμε αυτές τις προκαρκινικές αλλοιώσεις και κατάλληλα, εάν χρειάζεται, τις θεραπεύουμε, πριν φτάσουμε στο σημείο εκείνο να έχουμε προκαρκινικές αλλοιώσεις ή και καρκίνο τραχείου της μύτρας. Άρα, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να γίνεται. Αυτή τη στιγμή χορηγείται και από το κράτος δωρεάν. Είναι πραγματικά απαράδεκτο όλες να μην το κάνουν. Θα έπρεπε ήδη να το έχετε κάνει, αν δεν το έχετε κάνει. Αν δεν το γνωρίζετε, καλό είναι να το κάνετε. Και επίσης, τον τακτικό σας έλεγχο, το γυναικολογικό, μαζί με τον τεστ Παπα-Νικολάου, όπως και επίσης θα πρέπει να γνωρίζετε τα συμπτώματα τα οποία μπορεί μια γυναίκα να εμφανίσει με καρκίνο τραχείου της μύτρας, όπως είναι αίμα μετά από επαφή, όπως είναι ένα πρίξιμο στα πόδια, λεμφίδημα, γιατί μπορεί να είναι ένα πιο προχωρημένο καρκίνωμα το οποίο έχει δώσει μεταστάσεις σε λεμφαδένες και κάνει στάσεις στη λέμφο, πόνο κάτω στην πίελο, αλλά πολλές φορές δεν δίνει τίποτα από όλα αυτά και μπορούμε μέσα από τη σωστή αυτή διαδικασία του προληπτικού ελέγχου να τα ανοιχνεύσουμε σε πρωινό στάδιο. Πάμε τώρα λιγάκι για τον πιο συχνό γυναικολογικό καρκίνο στο δυτικό κόσμο, επομένως και στη χώρα μας, και είναι ο καρκίνος του ενδομετρίου. Εδώ πέρα, αυτό το οποίο γνωρίζουμε είναι ότι μια γυναίκα έχει μια πιθανότητα περίπου 2,88% να κάνει καρκίνο του ενδομετρίου στη ζωή της. Η πιθανότητα να τον εμφανίσει, η μέγιστη πιθανότητα και η ηλικία που είναι πιο συχνό να εμφανίσει το καρκίνωμα είναι η 6η δεκαετία της ζωής της. Και το peak incidence, όπως λέμε και σε ιατρικό όρο, είναι τα 62 έτη. Τι θα εμφανίσει? Θα δει αίμα. Και αυτό είναι σε εισαγωγικά καλό, γιατί άμα δει αίμα, ενώ βρίσκεται στην ημινόπαυση, θα προβληματιστεί και αμέσως θα αναρωτηθεί γιατί μου συμβαίνει αυτό και εγκαίρως θα πάει λιγάκι στον γιατρό να αναζητήσει βοήθεια και θα έχει έγκαιρη διάγνωση και έγκαιρη αντιμετώπιση τις περισσότερες φορές. Παρ' όλα αυτά, γνωρίζουμε ότι μέσα στους παράγοντες κινδύνου, όπου βοηθούν στην εμφάνιση του καρκίνου του ενδομετρίου, νούμερο 1 παράγοντας είναι η παχυσαρκία. Και εδώ είναι το τεράστιο πρόβλημα πάλι, γιατί μπορεί να είμαστε μια μεσογειακή χώρα, παρόλα αυτά έχει λιγάκι τα τελευταία χρόνια με το σύγχρονο τρόπο ζωής που έχουμε, η πυραμίδα που είχαμε στο μυαλό μας λιγάκι για τη μεσογειακή διατροφή, για την κουλτούρα, για το τι κανόνες πρέπει να ακολουθούμε στην καθημερινότητά μας, για την υγεία, την άσκηση, για το πώς πρέπει να αθλούμαστε, να έχουμε ένα δραστήριο τρόπο ζωής, έχει λιγάκι παγώσει. Με αποτέλεσμα αυξάνει το σωματικό βάρος. Τι κάνει στις γυναίκες? Αυξάνουν τα εστρογόνα. Τα εστρογόνα και η χρόνια έκθεση του ενδομετρίου ουσιαστικά στα εστρογόνα δημιουργεί προκαρκινικές αλλοιώσεις και καρκίνο του ενδομετρίου στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων. Άρα, νούμερο 1 αιτιολογικός παράγοντας είναι η παχυσαρκία. Και εδώ, όντως, αν ακολουθήσουμε έναν υγιεινό τρόπο ζωής, μέσα στο οποίο περιλαμβάνεται άσκηση, σωστή διατροφή, μια καθημερινή δραστηριότητα και ενασχόληση με πολλά και διαφορετικά πράγματα, να είμαστε σε μια διαρκή εγρήγορση, βοηθάνε ουσιαστικά στην αντιμετώπιση και στην μείωση της συνολικής εμφάνισης του καρκίνου του ενδομετρίου. Παρ' όλα αυτά, συνυπάρχουν και σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό γενετικές μεταλλάξεις. Αν ακούσετε στην οικογένειά σας ότι είχα θείο, μητέρα, παππού με καρκίνο του παχαίου εντέρου, καρκίνο οθήκης, και ξαφνικά έχω και κάποιο συγγενή που έχει καρκίνο του ενδομετρίου, υπάρχει το σύνδρομο Lynch. Εκεί υπάρχουν μεταλλάξεις σε γονίδια, τα οποία κληρονομούνται από γενιά σε γενιά και βοηθά και αποτελούν παράγοντα κινδύνου για την εμφάνιση καρκίνου του ενδομετρίου και 40%. Ένα τεράστιο νούμερο. Καρκίνο της οθήκης 10% και καρκίνο του παχαίου εντέρου 40%. Άρα τι πρέπει να κάνει αυτός όλος ο πληθυσμός? Θα πρέπει αφενός να υποβληθεί στον κατάλληλο γενετικό έλεγχο, να γνωρίζει το πρόβλημα και να συμβουλεύεται από νωρίς τον γυναικολόγο του, να κάνει τον απαραίτητο γυναικολογικό προληπτικό έλεγχο και κολονοσκόπηση εφόσον χρειάζεται και κρίνεται απαραίτητο. Από πιο νεαρή ηλικία ή από μια συγκεκριμένη ηλικία, τόσο και για άντρες και για γυναίκες, που είναι υποχρεωτικό. Σε ό,τι αφορά τον καρκίνο της οθήκης, εδώ πάντα χρησιμοποιώ το παράδειγμα της Αντζελίνα Τζολί. Γιατί όλοι λίγο πολύ την ξέρουμε και αν θυμάστε πολύ καλά, είχε κάνει μια προφυλακτική μαστεκτομή. Για ποιο λόγο? Ο καρκίνος οθήκης δεν είναι συχνός καρκίνος. Παρ' όλα αυτά είναι θανατηφόρος. Και όταν αυτός διαγνώσκεται,
θα γίνει συνήθως σε πιο προχωρημένα στάδια. Γιατί έχει δώσει δυστυχώς σε εκείνο το σημείο μεταστάσεις απομακρυσμένες. Και η γυναίκα θα παραπονηθεί αρχικά για ένα πόνο στην κοιλιά, με ένα αίσθημα πίεσης, σκληρότητας, φούσκωμα, διαταραχής της όρεξης. Δεν είναι τυπικά τα συμπτώματα. Είναι άτυπα συμπτώματα, συνήθως από το γαστρικό σύμπτωμα. Και όταν αυτά συμβούν, συνήθως είναι πολύ προχωρημένο στάδιο και πολλές φορές δεν είναι καν χειρουργήσιμο. Και λέω το παράδειγμα της Αντζελίνα Τζολί, γιατί είναι σε ένα ποσοστό 15% υπάρχει γενετική μετάλλαξη πάλι. Είναι τα γονίδια BRCA1 και 2, αν έχετε ακούσει, που σε ένα τεράστιο ποσοστό, 87% προκαλούν καρκίνο του μαστού, 47% καρκίνο της οθήκης και αντίστοιχα το BRCA2, 47% καρκίνο του μαστού και 27% καρκίνο της οθήκης. Εάν επομένως οι γυναίκες που γνωρίζουν ότι υπάρχει ένα οικογενειακό ιστορικό, ένα υπόβαθρο από πίσω, θα πρέπει να ζητήσουν την κατάλληλη συμβουλή, να κάνουν τις κατάλληλες εξετάσεις και αν βρεθούν μεταλλάξεις π.χ. σε αυτά τα γονίδια, θα πρέπει εγκαίρως να κάνουν ενδεχομένως προφυλακτική μαστεκτομή ή και σε πολύ νεαρή ηλικία δυστυχώς προφυλακτική αφαίρεση των οθικών και των σαλπίγκων. Γιατί θα σας πω και κάτι άλλο, ο καρκίνος οθήκης έχουμε δείξει τα τελευταία χρόνια, έχει προκύψει αυτή η ανακάλυψη, ότι δεν ξεκινάει από την οθήκη αυτή η καρκίνη, ξεκινάει από τη σάλπιγγα. Άρα, οι γυναίκες οι οποίες υποβάλλονται σε χειρουργία έχουν ολοκληρώσει τον οικογενειακό τους προγραμματισμό. Είναι η κατευθυντήρια οδηγία που βγήκε από την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Γυναικολογικής Ογκολογίας. Θα πρέπει υποχρεωτικά να αφαιρούνται και οι σάλπιγγες. Άρα, αν έχω τελειώσει την οικογένειά μου, αν κάνω ένα χειρουργείο για το παχύέντερο, για κάποιον άλλο λόγο, θα πρέπει να ενημερωθεί και ο γενικός χειρουργός ή και η άλλη ιατρική ειδικότητα, θα πρέπει υποχρεωτικά να αφαιρέσει και τις σάλπιγγες, γιατί μειώνει σε στατιστικά σημαντικό βαθμό τη μελλοντική εμφάνιση του καρκίνου των οθικών. Καρκίνος του μαστού, ο πιο συχνός καρκίνος στις γυναίκες. Τι πρέπει να κάνει, φαντάζομαι το γνωρίζετε και το κάνετε όλες. Μαστογραφία, ετήσιο μαστογραφικός έλεγχος μετά την ηλικία των 40. Υποχρεωτικά. Αν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό, λέμε πάλι τα ίδια, θα πρέπει εκτός από την μηνιαία ουσιαστικά αυτοεξέτηση που πρέπει να κάνει μια γυναίκα, γιατί η ίδια γυναίκα πολλές φορές γνωρίζει πολύ καλύτερα το μαστό της από οποιοδήποτε γιατρό που θα τη δει για 5 λεπτά σε ένα ραντεβού, θα πρέπει να κάνει πολύ πιο νωρίς αυτές τις εξετάσεις. Ενδεχομένως μπορεί να χρειαστεί να κάνει και μια μαγνητική μαστογραφία. Επομένως, έχουμε όλα τα όπλα να βρούμε κάποιον καρκίνο στο μαστό, ακόμα και σε αρχικά στάδια που δεν έχει προχωρήσει και δεν έχει δώσει μεταστάσεις. Επομένως, και η συνολική πρόβλεψη σε εκείνο το σημείο θα είναι λιγάκι πιο δυσχερής και την αντιμετώπιση του λιγάκι πιο δύσκολη. Πολύ πιο σπάνιοι καρκίνοι, και να τελειώσω εδώ, καρκίνος του εδίου, ναι, είναι εξαιρετικά σπάνιος. Παρόλα αυτά, στις μεγάλες ηλικίες είναι αρκετά συχνός, γιατί αν μια γυναίκα συνήθως έχει φαγούρα στα εξωτερικά γεννητικά όργανα, πολλές φορές δεν έχουμε τη σωστή διάγνωση. Γυρνάει από γιατρό σε γιατρό και λέει: τι έχεις μύκητες, πάρε μια κρεμούλα εδώ, πάει στο φαρμακοποιό, πάρε μια άλλη αντιβίωση, πάρε κάτι. Και δεν έχει τίποτα από όλα αυτά. Έχει μια χρόνια δερματοπάθεια του ιδίου που λέγεται σκληρητικός λιχίνας. Αυτή η φαγούρα που έχει, αν δεν αντιμετωπιστεί καταλήλως και δεν θεραπευθεί με τη χρήση κορτιζόνης, λόγω του χρόνου ερεθισμού που προκαλεί και της τριβής που έχει λόγω του διαρκούς ξυσίματος που κάνει στην περιοχή για να ακουφιστεί από τα έντονα συμπτώματα τα οποία έχει, προκαλεί τον καρκίνο σε ένα ποσοστό 4%. Άρα, αν γνωρίζουμε εγκαίρως κάποια συμπτώματα, κάποια σημεία που μπορεί να μας δώσει νωρίς, όλα αυτά μπορεί να τα προλάβει και να μην εμφανιστεί ποτέ ο καρκίνος. Είχα ετοιμάσει μια παρουσίαση να σας τα δείξω πάρα πολύ όμορφα και με εικόνες. Δυστυχώς δεν μου δόθηκε ευκαιρία. Παρ' όλα αυτά δεν πειράζει. Νομίζω τα είπαμε. Νομίζω περάσαμε το μήνυμα της πρόληψης. Νομίζω ότι πλέον έχουμε τη δυνατότητα μέσα από τα προγράμματα υγείας που τρέχει το κράτος, αλλά και μέσα και από τους ιδιώτες γιατρούς, αλλά και νοσοκομιακούς γιατρούς και εμάς τους καθηγητές, γιατί και εγώ δημόσιο λειτουργός είμαι στο Πανεπιστήμιο, στο Αρετία Νοσοκομείο, έχετε τη δυνατότητα εκεί και όσοι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να προσέλθουν, να εξεταστούν και να βοηθήσουμε όλες τις γυναίκες να ενημερωθούν πρωτίστως και να αντιμετωπίσουν το όποιο πρόβλημα έχουν και τελείως δωρεάν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και ενημερωτική
του κύριου Καλαμπούκα. Να χαιρετήσω τον Γιάννη τον Τριανταφύλου, διευθυντή της Γραμματείας Παραγωγικών Φορέων της Παράταξης, και τον φίλο τον Γιάννη τον Πουλόπουλο που κάθεται στο βάθος από το γραφείο του αγαπημένου Δημάρχου των Αθηνών και όπως είναι ο Γιάννη. Λοιπόν, τώρα να περάσουμε σε κάτι πιο συναφή σε μένα τουλάχιστον, λόγω αντικειμένου δραστηριότητας, και να μας πει η κυρία Αργυρή Κατοπόδη, η οποία διδάσκουσα χρηματοοικονομικό στον ΠΑΠΗ και συντονίστρια της παράταξης στον τομέα τουρισμού, αν η χρηματοοικονομική γνώση γίνεται πραγματικά δύναμη για τις γυναίκες. Λάκα. Καλησπέρα σας. Καταρχάς να ευχαριστήσω πάρα πολύ, να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και βέβαια να ευχαριστήσω τον αξιαγάπητο και πολύ ενεργό πρόεδρο, τον κύριο Ασημάκη, για την σημερινή πρόσκληση. Εγώ θέλω να πω ότι θα συμφωνήσω με τον αξιοσέβαστο Αρχιμανδρίτη για τις πώς οι αλλαγές των τελευταίων χρόνων και δεκαετιών έχουν επηρεάσει βαθιά τη δομή της οικογένειας. Ίσως σε ορισμένες περιπτώσεις η παρερμηνία του φεμινισμού να απομάκρυνε τον αρχικό του σκοπό, θα ήθελα να πω. Γιατί όλες μας σήμερα καλούμαστε να είμαστε σχεδόν τα πάντα. Δηλαδή, μητέρα, σύντροφος, επαγγελματίας, εργαζομένη, δημιουργός, και συχνά παίρνουμε και κάποιους ρόλους πιο αντρικούς, θα έλεγα. Εγώ τουλάχιστον το κάνω. Και εδώ αποδεικνύεται ότι η γυναίκα δεν θα έπρεπε να το κάνει αυτό. Δεν χρειάζεται να γίνει άντρας για να σταθεί έτσι ισχυρή. Χρειάζεται γνώση. Και εδώ έρχεται το δικό μου αντικείμενο, πρόληψη. Όπως μιλήσατε κι εσείς για την πρόληψη, αλλά θα μιλήσω για την χρηματοοικονομική πρόληψη. Θα ήθελα να κάνω μια έτσι απλή ερώτηση. Δηλαδή, αν σήμερα σας έλεγαν ότι πρέπει να πάρετε μια οικονομική απόφαση που θα επηρεάσει τη ζωή σας για τα επόμενα 20 χρόνια. Πόσοι από εσάς νομίζετε ότι θα ήσασταν προετοιμασμένοι να πάρετε αυτή την απόφαση? Δηλαδή, δεν είναι μόνο για το θέμα της αποταμίευσης, το θέμα ποια επένδυση θα κάνετε. Είστε έτοιμοι να πάρετε αυτή την απόφαση? Εγώ πιστεύω ότι μετά από πολλές έρευνες που έχουν γίνει και έχουμε κάνει και εμείς και μέσω του ΩΣΑ, πρέπει να σας πω ότι εκατομμύρια γυναίκες σε όλο τον κόσμο, η απάντηση θα σας έδιναν ότι όχι, δεν είμαστε προετοιμασμένες. Και δεν είναι επειδή δεν είναι ικανές, δεν έχει καμία σχέση το ικανές. Είναι επειδή κανείς δεν τους έμαθε πώς λειτουργούν τα χρήματα, πώς πραγματικά διαχειριζόμαστε τα χρήματα. Αυτό βασικά απευθύνομαι σε όλους, όχι μόνο για τις γυναίκες, αλλά μια και είναι σήμερα το θέμα μας η γυναίκα, θα πω λίγα κάποια πραγματάκια παραπάνω για τις γυναίκες. Σε έναν κόσμο λοιπόν όπου η οικονομία επηρεάζει κάθε πτυχή της ζωής μας, εκατομμύρια άνθρωποι και ιδιαίτερα γυναίκες καλούνται να πάρουν σημαντικές οικονομικές αποφάσεις χωρίς ποτέ να έχουν λάβει οικονομική εκπαίδευση. Πόσοι από εμάς στο σχολείο μάθαμε πώς λειτουργεί μια πιστωτική κάρτα? Εγώ δεν το έμαθα στο σχολείο. Πόσοι από εσάς μάθατε πώς λειτουργεί ένα δάνειο? Ξέρουμε, παίρνουμε ένα δάνειο, υπάρχουν τόκοι, that's it. Δεν νομίζω να μας ενημέρωσε κάποιος για κάποια παραπάνω, κάποιες περισσότερες λεπτομέρειες. Μας έχει κάποιος ενημερώσει στο σχολείο πώς να προστατεύσουμε τις αποταμιεύσεις μας? Ακόμα και σήμερα δεν γίνεται. Πώς να επενδύσουμε τα χρήματά μας? Και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Πιθανότατα λοιπόν θέλω να πω ότι από εδώ μέσα ελάχιστοι θα τα έχετε διδαχθεί αυτά από νεαρή ηλικία. Γιατί πιστέψτε με, χρειάζεται από νεαρή ηλικία. Και όχι όταν πηγαίνουμε στο πανεπιστήμιο. Αλλά και στο πανεπιστήμιο να πάμε, έχω αρκετούς φοιτητές οι οποίοι σπουδάζουν οργάνωση και διοίκηση επιχειρήσεων και μπορεί να γνωρίζουν πιο advanced πράγματα και να μην γνωρίζουν τα βασικά, τις λεπτομέρειες, βασικές λεπτομέρειες. Τι είναι επιτόκιο? Σας λέω ένα παράδειγμα. Λοιπόν, οι γυναίκες λοιπόν λαμβάνουν ή επηρεάζουν πάνω από το 70% των χρηματοοικονομικών αποφάσεων των οικοκυριών παγκοσμίως. Και όμως έχουν δηλώσει πάρα πολλές ότι δεν αισθάνονται έτοιμες και προετοιμασμένες για να πάρουν κάποιες οικονομικές αποφάσεις. Και στην Ελλάδα πρέπει να σας πω, τα δεδομένα είναι εξίσου αποκαλυπτικά. Γενικά, το λιγότερο των 40% των πολιτών παγκοσμίως μπορεί να απαντήσει
σωστά σε βασικές χρηματοοικονομικές έννοιες. Υπάρχει μια καθηγήτρια, η Άννα Μαρία Λουσάρντι, που είναι expert στο συγκεκριμένο θέμα του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού, η οποία έχει διαμορφώσει 5 ερωτήσεις. Αυτές οι 5 ερωτήσεις γίνονται παγκοσμίως. Είναι απλές ερωτήσεις. Τι είναι ένα αμοιβαίο, τι είναι μια μετοχή, το επιτόκιο, το ρίσκο. Κάτω από το 40% απάντησε σωστά και στις 5 ερωτήσεις. Δεν ξέρω να σας λέει κάτι αυτό. Και η Εθνική Στρατηγική Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού της Ελλάδας αναγνωρίζει ότι τα επίπεδα χρηματοοικονομικής γνώσης στη χώρα παραμένουν χαμηλά και άνισα κατανεμημένα. Οι γυναίκες, θέλω να σας πω, εμφανίζουν χαμηλότερη συμμετοχή στις επενδύσεις, εμφανίζουν επίσης μικρότερη αυτοπεποίθηση για τις οικονομικές αποφάσεις εννοώ, και συχνά δηλώνουν ότι δεν έχουν λάβει επαρκή χρηματοοικονομική εκπαίδευση. Γι' αυτό και αποτελούν μία από τις βασικές ομάδες στις οποίες πρέπει να εστιάσουν οι πολιτικές οικονομικής εκπαίδευσης. Υπάρχει όμως μια πραγματικότητα που κάνει τον χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό πιο σημαντικό για τις γυναίκες. Συγγνώμη, θα σας το πω, αλλά οι γυναίκες ζουν πολύ περισσότερο από ότι οι άντρες. Άρα θα χρειαστούν περισσότερους οικονομικούς πόρους για το μέλλον. Με άλλα λόγια, η χρηματοοικονομική γνώση για τις γυναίκες δεν είναι αυτός χρήσιμη, είναι απαραίτητη. Και εδώ θα ήθελα να κάνω όλη μία σκέψη. Πόσες φορές, όλοι μας, όχι μόνο οι γυναίκες, έχουμε αγοράσει κάτι που πραγματικά δεν το χρειαζόμασταν, επειδή το είδαμε στα social media. Και εδώ είναι ωραίο να σας πω μια ιστορία. Ας τη πούμε Άννα, την κυρία αυτή. Η Άννα λοιπόν ήταν μια 40 χρονών εργαζόμενη, με σταθερό εισόδημα, και όπως πολλοί από εμάς περνούσε πάρα πολύ καιρό στα social media και έβλεπε διάφορες εικόνες. Έβλεπε τρόπους ζωής που έμοιαζαν τέλειοι, ακριβές τσάντες, υπέροχα ταξίδια, αυτοκίνητα, ακριβά ρούχα. Και χωρίς να καταλάβει, άρχισε να πιστεύει, αυτό είναι πραγματική ιστορία, άρχισε να πιστεύει ότι αυτός είναι ο τρόπος ζωής που πρέπει να έχει. Και έτσι ξεκίνησε με κάτι τον ανθό, ξεκίνησε με μία πιστωτική κάρτα. Μετά ξεκίνησε και συνέχισε με μία δεύτερη πιστωτική κάρτα. Κάποια στιγμή καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο να το πληρώσει και έτσι παίρνει ένα καταναλωτικό δάνειο για να μπορεί να καλύψει τις πιστωτικές κάρτες. Μετά από λίγο καιρό συνέχισε βέβαια. Δεν είναι ότι έκανε αυτά τα έξοδα, συνέχισε να αγοράζει τσάντες, πράγματα, ρούχα, αντικείμενα. Την έκαναν όλα αυτά τα αντικείμενα να νιώθει ότι ανήκει σε αυτόν τον κόσμο που όλοι βλέπουμε στα κοινωνικά δίκτυα. Μέχρι που μια μέρα συνειδητοποίησε δεν μπορεί να πληρώσει τίποτα από όλα αυτά. Ούτε το καταναλωτικό δάνειο. Εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται ένας φίλος και της προτείνει μια λύση να πάρει ένα δάνειο με προσημείωση στο σπίτι της. Γιατί είχαν φτάσει, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο μία τσάντα, γιατί το ένα φέρνει το άλλο. Άρχισε να κάνει πολύ ακριβές διακοπές στο εξωτερικό, πράγματα τα οποία τα ήθελε και εγώ τα θέλω, αλλά δεν μπορούσε να διαχειριστεί σωστά τα οικονομικά της και με το δανεισμό περνούσε πάρα πολύ ωραία. Ώσπου μια μέρα καταλαβαίνει ότι δεν μπορώ να το αποπληρώσω, κάποια στιγμή κάνει τη δουλειά της. Ούτε αυτό το είχε προβλέψει. Και εκεί έρχεται το πολύ δύσκολο ότι δεν μπορούσε να εξυπηρετηθεί το δάνειό της. Κάποια στιγμή το δάνειό της το αγοράζει ένα servicer. Έχετε ακούσει τόσα πολλά για τους servicers. Εντάξει, εδώ να πούμε ότι δεν φταίει η τράπεζα ή ο servicer. Εμείς παίρνουμε τα δάνεια. Εμείς καταναλώνουμε αυτά τα χρήματα, εμείς υπογράφουμε. Που απλά εντάξει, ο τρόπος ίσως να μην είναι σωστός. Όταν μας λένε ελάτε να πληρώσετε, να πληρώσετε, να σας πάρουμε το σπίτι. Όμως, εμείς είμαστε υπεύθυνοι για αυτές τις επιλογές. Δεν είναι ούτε τράπεζα, ούτε κάποιο servicer. Δεν θέλω να σας πω που κατέληξε το παράδειγμα της Άννας. Θέλω να σας πω όμως ότι βρέθηκε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Όλα αυτά γιατί δεν είχε τη γνώση, δεν γνώριζε. Οι οικονομολόγοι θέλω να σας πω ότι εξηγούν το χρέος σαν μία μικρή χιονόμπαλα. Φανταστείτε λοιπόν να υπάρχει μια μικρή αθώα χιονόμπαλα και αρχίζει έτσι και κατρακυλάει. Στην αρχή είναι μια κάρτα, μετά ένα δάνειο και όσο τρέχει η χιονόμπαλα αρχίζει και μεγαλώνει. Και όταν μεγαλώνει, πέφτει και πηγαίνει στην κατηφόρα των τόκων και των επιτοκίων. Και τότε να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να τη σταματήσεις. Η Άννα, ειδικά στην αρχή, δεν είχε πρόβλημα επειδή δεν εργαζόταν και μετά όταν έχασε τη δουλειά της, βρήκε μια άλλη δουλειά. Δεν είχε πρόβλημα επειδή δεν προσπαθούσε η γυναίκα. Είχε πρόβλημα επειδή δεν είχε μάθει πώς λειτουργούν τα χρήματα. Και εδώ
πρέπει να υπάρξει η γνώση. Και η Άννα, πρέπει να σας πω, δεν είναι μία μακρινή ιστορία. Μπορεί να είναι κάποια από εμάς, μια φίλη μας, μια αδελφή μας, μια συνάδελφος. Δηλαδή συμβαίνει καθημερινά, ακόμα και τώρα που υπάρχει τόσο μεγάλη γνώση και ενημέρωση. Όπως επίσης μια άλλη απλή ιστορία, είναι μια άλλη φίλη, η Μαρία, ας την πούμε, η οποία νέα γυναίκα, 55 ετών, δεν είχε ιδέα από τα χρηματοοικονομικά. Είχε το σύζυγό της, δούλευε, ασχολιόταν με τη δουλειά της, με τα παιδιά της, με το σπίτι. Είχε όμως το σύζυγο, ο οποίος σύζυγος έκανε τα πάντα, πλήρωνε τα πάντα. Ούτε στο ATM δεν πήγαινε, να να καταλάβετε. Δεν ήθελε. Και μια μέρα δυστυχώς έφυγε από τη ζωή ο σύζυγος, πέθανε και έμεινε μόνη της. Και δεν μπορούσε να τα απεξέλθει, πρέπει να τα μάθει όλα από την αρχή σε αυτήν την ηλικία. Θυμάμαι που μου είχε πει μακάρι να τα είχα μάθει από πιο νωρίς και να μην ήμουν αρνητική. Τέλος πάντων, σε έναν κόσμο. Εδώ τώρα θα μου πείτε, γίνονται τόσοι πόλεμοι. Υπάρχουν τόσα θέματα, σκοτώνεται κόσμος, παιδιά και μιλάμε για τα χρηματοοικονομικά, γιατί μου το έχουν πει και αυτό. Ναι, πρέπει να μιλήσουμε για τα χρηματοοικονομικά. Γιατί κάθε μεγάλη κρίση, οικονομική, κοινωνική ή γεωπολιτική, μας υπενθυμίζει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι η ζωή μας μπορεί να αλλάξει ξαφνικά. Και τότε αρχίσουμε όλοι να σκεφτόμαστε τι θα συμβεί αύριο. Πώς θα προστατεύσουμε τις οικογένειές μας, πώς θα διαχειριστούμε τις δυσκολίες που θα έρθουν. Εύχομαι λοιπόν να είστε, όσοι βρίσκεστε εδώ μέσα, κάπως προετοιμασμένοι, να γνωρίζετε τι σημαίνει, δεν ξέρω αν κάνετε αποταμίευση, αλλά και αυτό χρειάζεται. Εμείς, παραδείγματος χάρη στο Ινστιτούτο Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού, αναβιώσαμε τον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Αποταμίευσης. Δεν ξέρω αν πολλοί από εσάς θυμάστε παλιότερα το ταχυδρομικό ταμιευτήριο με τους κουμπαράδες. Το αναβιώσαμε εδώ και 2 χρόνια το κάνουμε. Υπάρχει μεγάλη, έτσι, πολλά παιδιά από διάφορα σχολεία από τη χώρα και προσπαθούμε να το βάλουμε λίγο στο μενταλιτέ των παιδιών, να αρχίσουν να μαθαίνουν τι είναι η αποταμίευση. Άρα, η γνώση πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και ένας από τους σημαντικότερους τρόπους, λοιπόν, είναι να έχουμε γνώση για την οικονομία, για τα οικονομικά μας, πώς να διαχειριζόμαστε, για να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις. Πρέπει να σας πω ότι όποιος δεν έχει γνώση και όταν δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με τα χρηματοοικονομικά μας, δημιουργείται άγχος. Το άγχος φέρνει και άλλες επιπτώσεις. Φέρνει επιπτώσεις στην οικογένειά μας, μετά στην κοινωνία και κατ' επέκταση στην οικονομία. Άρα, ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός δεν είναι πολυτέλεια, είναι αναγκαιότητα. Δεν είναι μόνο αριθμοί, έτσι, χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός, γιατί από εκεί μία γυναίκα κάνει τις επιλογές της. Μπορεί, για φανταστείτε κάποια γυναίκα η οποία εξαρτάται εξ ολοκλήρου από το σύζυγο και είναι ένας βίαιος σύζυγος και δεν μπορεί να φύγει, γιατί δεν είναι χρηματοοικονομικά ανεξάρτητη. Γι' αυτό χρειαζόμαστε. Όλο αυτό αφορά τις επιλογές μας, αφορά να έχουμε αξιοπρέπεια, την ικανότητα μιας γυναίκας και ενός ανθρώπου γενικά να σχεδιάζει το μέλλον του, να αλλάξει τη ζωή της. Και ξέρετε, όταν μια γυναίκα είναι σωστή και έχει αυτή τη γνώση, δεν αλλάζει μόνο η δική της ζωή, αλλάζει η ζωή των παιδιών της, αλλάζει η ζωή όλης της οικογένειας, αλλάζει η ζωή της κοινωνίας. Άρα, είναι γνώση για την ελευθερία. Και κάθε γυναίκα έχει δικαίωμα να σχεδιάζει τη δική της ζωή και να παίρνει αποφάσεις και να χτίζει το μέλλον της. Και θα σας πω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Τα χρήματα είναι απαραίτητα για την αποφυγή της δυστυχίας, αλλά όχι επαρκή για την κατάκτηση της ευτυχίας. Εύχομαι να σας κατατόπισα. Πολύ ενδιαφέροντα. Για να δούμε λοιπόν τώρα αν μπορεί η σύγχρονη γυναίκα να ανέβει τη γυάλινη οροφή με την καριέρα και με τα όρατα εμπόδια που θα αντιμετωπίσει. Καλώ την κυρία Εύα Τσαμπάρου, δικηγόρο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Χαίρομαι πολύ ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ και έχω την ευκαιρία μαζί με εξαίρετους συνομιλητές μου να αναπτύξουμε ζητήματα που αφορούν τη γυναίκα.
Εγώ καλούμαι να μιλήσω για τον ρόλο της γυναίκας στον επαγγελματικό εργασιακό της χώρο σήμερα. Ειδικότερα για το πώς εξυπηρετούν τη φιλοδοξία μιας γυναίκας στη σύγχρονη επαγγελματική πραγματικότητα και για το πόσο εύκολα τελικά φτάνει μια γυναίκα στην κορυφή σύγκριση με έναν άντρα. Γνωρίζουμε όλοι μας πως οι θέσεις κλειδιά, δηλαδή οι αποφασιστικές θέσεις που επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό τη λήψη αποφάσεων στην συντηρητική τους πλειοψηφία στελεχώνονται από άντρες. Αυτό γιατί εξακολουθεί να συμβαίνει εν έτη 2026. Θα σας μιλήσω για ένα φαινόμενο το οποίο όλοι το γνωρίζουμε, αλλά συχνά δεν το βλέπουμε. Τη λεγόμενη γυάλινη οροφή. Τι είναι η γυάλινη οροφή? Είναι αυτό το αόρατο εμπόδιο που εμποδίζει τις γυναίκες να εξελιχθούν επαγγελματικά πέρα από ένα σημείο, ακόμα και όταν έχουν τις ίδιες ή περισσότερες δυνατότητες από τους άντρες συναδέλφους τους. Δεν είναι νόμος, δεν είναι κάποιος κανόνας. Είναι κάτι πολύ πιο ύπνο. Είναι ένα σύνολο από κοινωνικές αντιλήψεις, στερεότυπα και πρακτικές που λειτουργούν σιωπερά, σχεδόν ανεπαίσθητα. Δεν ακούω. Όχι, γίνεται. Ναι, συγγνώμη. Το πάω λίγο πιο δυνατά για να ακουστούν εδώ. Να κάτσω πιο μακριά. Ναι, μπράβο. Αλλά έχει πραγματικές συνέπειες. Ονομάζεται γυάλινη γιατί δεν φαίνεται, όταν όμως μια γυναίκα προσπαθεί να ανέβει πιο ψηλά, θα βρίσκει μπροστά της. Οι διακρίσεις είναι παντού. Είναι στις σκέψεις, στο λόγο, στις συμπεριφορές. Η ιστορική σημασία της έννοιας της γυάλινης οροφής συνδέεται με το φεμινιστικό κίνημα κατά την περίοδο του 1960 με 1980, όταν οι γυναίκες μπήκαν μαζικά στην αγορά της εργασίας και εκεί άρχισε να φαίνεται ενισότητα όχι στην είσοδο, αλλά στην εξέλιξη τους. Πριν υπήρχε το πρόβλημα ότι δεν έχουμε δικαιώματα, μετά είχαμε το πρόβλημα ότι ναι, μεν έχουμε δικαιώματα, αλλά δεν έχουμε τις ίσες ευκαιρίες. Ο όρος gas class selling, γυάλινη οροφή, εμφανίζεται για πρώτη φορά τη δεκαετία του 1970 λοιπόν. Έγινε όμως ευρέως γνωστός το 1986, όταν χρησιμοποιήθηκε από άρθρο της Wall Street Journal για να περιγράψει αυτό ακριβώς τα εμπόδια που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στην επαγγελματική σου ανέλυξη. Και παρά την πρόοδο των τελευταίων δεκαετιών, το φαινόμενο εξακολουθεί να υπάρχει. Και γιατί υπάρχει? Υπάρχει γιατί παραμένουν βαθιά ριζωμένες κοινωνικές αντιλήψεις. Γιατί δεν υπάρχει πάντα πραγματική ισότητα ευκαιριών. Γιατί οι δομές της εργασίας σχεδιάστηκαν με βάση τα ανδρικά πρότυπα. Και γιατί οι ασυνείδητες προκαταλήψεις, τα λεγόμενα unconscious biases, συνεχίζουν να επηρεάζουν αποφάσεις. Πώς εκδηλώνεται στην πράξη αυτό? Περιορίζει την πρόσβαση των γυναικών σε ηγετικές θέσεις. Δημιουργεί μισθολογικές ανισότητες. Αναπαράγει στερεότυπα για το τι μπορεί και το τι πρέπει να κάνει μια γυναίκα. Είναι ο λόγος που λιγότερες γυναίκες γίνονται CEO. Λιγότερες συμμετέχουν σε διοικητικά συμβούλια και λιγότερες λαμβάνουν τις ίδιες ή αυξήσεις ή ευκαιρίες. Ας δούμε μερικά παραδείγματα από διάφορους χώρους. Στο τραπεζικό τομέα, μια γυναίκα με άριστες επιδόσεις δεν προάγεται γιατί θεωρείται ότι ένας άντρας αντέχει καλύτερα την πίεση. Στην ναυτιλία, μια έμπειρη επαγγελματίας δεν γίνεται fleet manager γιατί ο χώρος θεωρείται ατοκρατούμενος. Σε πολυεθνικές εταιρείες, οι γυναίκες είναι το 50% του προσωπικού, αλλά μόλις το 10% της διοίκησης. Στο νομικό κλάδο, στο χώρο μου, συχνά οι γυναίκες με εξαιρετικές επιδόσεις δεν φτάνουν στη θέση των partners, λόγω προκαταλήψεων που σχετίζονται με τη μητρότητα, ενώ παράλληλα στην κοινή αντίληψη οι καταξιωμένοι δικηγόροι εξακολουθούν να ταυτίζονται κυρίως με άντρες. Ενδεικτικά, αν σκεφτείτε αυτή τη στιγμή πόσες γυναίκες ποινικολόγους μπορείτε να κατανομάσετε σε σχέση με κάποιους άντρες, θα το επιβεβαιώσετε αυτό. Δεν μιλώ για τους σημερινούς συνομιλητές μου που είμαστε όλοι διάσημοι, την κυρία Φιλτίση, εμένα και την κυρία Καρούζου. Τέλος πάντων, στην πολιτική, οι γυναίκες δύσκολα φτάνουν σε θέσεις υψηλής εξουσίας, όπως οι ηγετικές και κομματικές θέσεις ή ανώτατα κυβερνητικά αξιώματα, και παραμένουν η μειοψηφία στην πολιτική ηγεσία. Είναι χαρακτηριστικό ότι παγκοσμίως μόλις περίπου 60 χώρες έχουν υπάρξει ποτέ με γυναίκα πρωθυπουργό ή επικεφαλής κυβέρνησης. Γεγονός που αποτυπώνει το μέγεθος της ανισότητας στα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Στη διοχνολογία, στις παρουσιάσεις από παιδιτές, οι ερωτήσεις απευθύνονται κυρίως στον άντρα συνειδητή. Και στην καθημερινότητα γενικά της εργασίας, μια γυναίκα μιλά
Και δεν ακούγεται, ένας άντρας λέει ακριβώς το ίδιο, αλλά επιβραβεύεται. Κοινό μοτίβο της γυάλινης οροφής σε όλες τις πετυχημένες γυναίκες, επαγγελματίες και καριερίστες είναι ότι φτάνουν πολύ κοντά στην κορφή, αλλά ποτέ στο top level ή σχεδόν. Χρειάζεται να καταβάλουν περισσότερη προσπάθεια και περισσότερο χρόνο από άλλους και συχνά είναι οι πρώτες ή οι λίγες που τα έχουν καταφέρει. Το αποτέλεσμα είναι να δημιουργείται ένα τεράστιο υποτιμημένο ανθρώπινο κεφάλαιο, ταλέντο που υπάρχει αλλά δεν αξιοποιείται και οι επιπτώσεις είναι πολλαπλές. Για τις γυναίκες, περιορισμένη εξέλιξη και εισόδημα. Για τις επιχειρήσεις, απώλεια ταλέντου και διαφορετικών οπτικών. Για την κοινωνία, αναπαραγωγή ανοσοτήτων. Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο, ότι δεν πρόκειται για έλλειψη ικανότητας, είναι κουλτούρα, είναι αντίληψη. Είναι τα στερεότυπα που παρουσιάζουν τη γυναίκα ως λιγότερο κατάλληλη ή ως το αδύναμο φύλο. Άρα, πώς πάει αυτή όμως η γυάλινη οροφή? Δεν σπάει από μόνη της και δεν σπάει εύκολα. Απαιτεί διαφάνειες προαγωγές, ίσες αμοιβές για ίση εργασία, mentoring και υποστήριξη, ευέλικτες πολιτικές εργασίας και πάνω απ' όλα αλλαγή νοοτροπίας. Και αυτή η αλλαγή δεν είναι εύκολη. Είναι μια μακροχρόνια διαδικασία που αφορά όλους μας. Άντρες και γυναίκες, κράτος και επιχειρήσεις, εκπαίδευση και κοινωνία. Η παιδεία παίζει καθαριστικό ρόλο σε αυτό. Το κράτος οφείλει να διασφαλίζει ίσες ευκαιρίες. Και οι ίδιες οι επιχειρήσεις πρέπει να αλλάξουν εκ των έσω. Κλείνοντας, η γυάλινη οροφή δεν είναι πάντα ορατή, αλλά είναι εκεί. Και το πιο σημαντικό δεν βασίζεται στην ικανότητα, βασίζεται σε σιωπηρούς περιορισμούς και παγιωμένες αντιλήψεις. Το ερώτημα λοιπόν δεν είναι αν υπάρχει, το ερώτημα είναι τι κάνουμε για να τη σπάσουμε. Σίγουρα η κάθε μία από τις γυναίκες που καταφέρει να σπάσει τη γυάλινη οροφή μας κάνει όλες πιο δυνατές και συμβάλλει στην πρόοδο και ανάπτυξη της κοινωνίας, προωθώντας πιο υγιή πρότυπα και αντί για στερεότυπα και απαρχολημένες τοξικές πρακτικές, πάμε μπροστά. Τέλος, θα σας κάνω μια σύντομη αναφορά στο νομικό πλαίσιο. Δεν θα σας παιδέψω πολύ με νόμους και με κανονισμούς. Θα αναφέρω απλά ευρύτερα τι σημαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θεμελιώδης αρχή την ίση μεταχείριση και απογόρευση των διακρίσεων λόγω φύλου και ακολούθως έχει θεσπίσει οδηγίες για την ισότητα στην εργασία, κανόνες για την ίση αμοιβή, ενώ πρόσφατα στη σχετική οδηγία του 2020 προέβλεψε ποσοστώσεις για γυναίκες σε διοικητικά συμβούλια εταιριών. Και συγκεκριμένα, την υποχρέωση των εταιριών στο 2026 για 40% μη εκτελεστικών θέσεων ή 33% όλων των θέσεων να καλύπτεται από το υποκροσωπούμενο φύλο. Στην Ελλάδα, η ισότητα και η ίση αμοιβή είναι συνταγματικά κατοχυρωμένες, ενώ η νομοθεσία προστατεύεται από διακρίσεις στην εργασία, προωθεί την ισότητα των φύλων. Αυτό τώρα στην πράξη πώς εξασφαλίζεται, το να μην γίνονται διακρίσεις ή πώς κάποιος που έχει ουσιαστικά προσβληθεί, τι μπορεί να κάνει. Η νομοθεσία προβλέπει συγκεκριμένους μηχανισμούς προστασίας. Το ένα είναι η αντιστροφή του βάρους της απόδειξης, αρκεί δηλαδή να ισχυριστεί ότι μια γυναίκα έχει υποστεί διάκριση και έτσι ο εργοδότης πρέπει να αποδείξει ότι δεν υπέστη τελικά διάκριση η ίδια. Έχει το δικαίωμα της προσφυγής είτε απευθείας στα δικαστήρια, είτε στην επιθεώρηση εργασίας, είτε στο συνήγορο του πολίτη. Σπάνια εμφανίζεται η γυάλινη οροφή αυτούς σε δικαστήρια, αλλά πολλές υποθέσεις σχετίζονται με αυτήν. Μια από τις πιο χαρακτηριστικές αποφάσεις είναι η υπόθεση της Pricewaterhouse κατά της Hopkins. Και την αναφέρω γιατί η Ann Hopkins δεν προήχθη σε πάρτρα, της είπαν ότι πρέπει να είναι πιο θηλυκή. Το Ανώτατο Δικαστήριο των ΗΠΑ δέχτηκε ότι αυτό είναι διάκριση λόγω φύλου. Ξεκάθαρα. Και τέλος, θα ήθελα να αναφερθώ κι εγώ λίγο στην σημαντική ερμηνεύτρια την κυρία Μαρινέλα, γιατί για μένα είναι ένα πρόσωπο το οποίο σπάει τη γυάλινη οροφή. Είναι ένα πρόσωπο που ζούσε πάντα ως σύγχρονη γυναίκα. Έκανε πράγματα που για την εποχή της ήταν δύσκολο να τα κάνει μια γυναίκα. Δηλαδή, ήταν από τις πρώτες τραγουδίστες που εμφανίστηκε με παντελόνι, έκοψε κοντό το μαλλί της, έκανε την ζωή που ήθελε. Μεγάλωσε ένα παιδί μόνη της χωρίς να δεσμευτεί από οποιοδήποτε γάμο. Δηλαδή, είναι μία από τις προσωπικότητες που είναι το απόλυτο παράδειγμα πώς μια γυναίκα μπορεί να σπάσει τη γυάλινη οροφή. Κόντρα σε στερεότυπα, κόντρα στην κοινωνία, ακολουθώντας αυτό που θέλει, αυτό που νιώθει και αυτό που αξίζει. Σας ευχαριστώ.
Να ευχαριστήσω και την Εύα και να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για την παρουσία της εδώ την κυρία Μωραϊτάκη Πικρού, Αντιπεριφερειάρχη Αττικής. Πριν θα μου επιτρέψετε, κυρία Καρούζου, λίγο πριν αρχίσετε αυτό το πολύ ενδιαφέρον που ειδικά από εσάς περιμένω να ακούσω για τη γυναίκα και την εκπαίδευση, νομικός η κυρία Καρούζου επίσης, στο Διεθνές Εμπορικό Δίκαιο και τη Διαιτησία. Αγαπητέ Όμηρε, κάνε μας ένα χαιρετισμό. Έτσι ήθελα να σε πιάσω. Καλησπέρα και από μένα. Όντως με πιάσει ξαπίνης, δεν έχω ετοιμάσει κάτι, αλλά πραγματικά αξίζει πραγματικά η σημερινή εκδήλωση. Και αξίζει γιατί η κάθε κυρία και ο κάθε κύριος ξεχωριστά καλύπτει μια πτυχή και μια σκοπιά της καθημερινότητας μιας σύγχρονης γυναίκας. Αλλά για το πώς πρέπει η κοινωνία συλλογικά να τις αντιμετωπίζει ως πυρήνας. Οι γυναίκες είναι ο πυρήνας της κοινωνίας, ο πυρήνας της οικογένειας. Και πραγματικά τα προβλήματα μέχρι και σήμερα, από τις μέχρι τώρα εισηγήσεις, είναι πολλά και είναι ακόμα πιο μεγάλα. Η γυναίκα καλείται σε καθημερινή βάση να αποδεικνύει τα αυτονόητα πολλές φορές στους χώρους εργασίας, στην κοινωνία, μέσα στην οικονομία, στην πολιτική ακόμα. Το δικό μας το χρέος όλων μας, ως απλοί πολίτες, είναι αυτά τα μικρά και μεγάλα φράγματα, αυτά τα εμπόδια, να πάψουν να υφίστανται επιτέλους. 2026 έχουμε. Αν είναι δυνατόν να υπάρχουν μισθολογικά χάσματα στο δημόσιο αυτή τη στιγμή. Στο δημόσιο, όχι στον ιδιωτικό τομέα, μεταξύ γυναίκας και άντρα. 13% υψηλότερα αμείβονται οι άντρες από τις γυναίκες. Έχουν γίνει πολλά και σημαντικά πράγματα το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια, προκειμένου να υπάρχει μια πραγματική εξίσωση σε επίπεδο δικαιωμάτων, σε επίπεδο απολαβών, σε επίπεδο παροχών. Και ήμουνα κι εγώ τυχερός, γιατί ιδίωσα ένα νομοσχέδιο που ήταν για την εξίσωση των δικαιωμάτων των δύο φύλων στους χώρους εργασίας, όπου επιτέλους θεσπίστηκε επίδομα μητρότητας και για τις ελεύθερες επαγγελματίες και για τις αγρότισσες. Και όχι μόνο για τις πληστωτές. Όπως και άδεια πατρότητας 14 ημερών για τον πατέρα για να μπορέσει να πάει και να δει το παιδί του τις 2 πρώτες εβδομάδες που γεννιέται. Και άλλα πολλά, δεν χρειάζεται να τα πω, είμαι εδώ για να ακούσω. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Καρούζου, για τη γυναίκα και την εκπαίδευση. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Κάποιοι φίλοι, όταν τους ανακοίνωσα ότι θα μιλήσω για τη γυναίκα και την εκπαίδευση, μου είπαν εσύ είσαι νομικός δικηγόρος, γιατί θα μιλήσεις για την εκπαίδευση. Γιατί η νομική επιστήμη είναι η κατεξοχήν επιστήμη της κριτικής σκέψης και η σωστή εκπαίδευση είναι το υπόβαθρο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω την ομιλία μου. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι το θέμα δεν έχει σήμερα ιδιαίτερη σπουδαιότητα, διότι το δικαίωμα των γυναικών στην εκπαίδευση έχει πλέον κερδιθεί και οι γυναίκες, τουλάχιστον στις δημοκρατικές κοινωνίες, εκπαιδεύονται σε όλες τις βαθμίδες ισότιμα με τους άντρες. Πολλές φορές όμως είναι πολύ πιο δύσκολο να διατηρηθεί κάτι από ό,τι να αποκτηθεί. Με την ομιλία μου αυτή θα επιχειρηματολογήσω για την ανάγκη της διατήρησης και εδραίωσης σε μεγαλύτερα ποσοστά παγκοσμίως της εκπαίδευσης των γυναικών. Έχει παγίως κριθεί ότι η εκπαίδευση επιτρέπει στις γυναίκες να σκέφτονται κριτικά και να μην εξαρτώνται από τους άνδρες. Ότι οι μορφωμένες γυναίκες γίνονται καλύτερες μητέρες, σύζυγοι και ενεργοί πολίτες. Ότι η αρετή απαιτεί γνώση και η άγνοια δεν μπορεί να οδηγήσει σε ηθική συμπεριφορά. Και ότι η απαγόρευση της εκπαίδευσης στις γυναίκες σπαταλά το ήμιση του πνευματικού δυναμικού της ανθρωπότητας. Φέροντας κάποια παραδείγματα, ήδη στη μυθολογία μας, η θεά Αθηνά γεννιέται από το κεφάλι του Δία και συμβολίζει την υπεροχή του πνεύματος και της λογικής, που την χάνει να είναι γυναικεία. Ο Πλάτωνας στην Πολιτεία πρότεινε ότι οι γυναίκες ως φύλακες της ιδανικής του πόλης
θα έπρεπε να λαμβάνουν την ίδια εκπαίδευση με τους άντρες, καθώς πίστευε ότι έχουν τις ίδιες ικανότητες για διακυβέρνηση και φιλοσοφία. Η Αγγλίδα φεμινίστρια Mary Wollstonecraft στο έργο της «Μια δικαίωση των δικαιωμάτων της γυναίκας» το 1792 υποστήριξε ότι οι γυναίκες δεν είναι εκ φύσεως κατώτερες από τους άντρες, αλλά εμφανίζονται ως τέτοιες μόνο επειδή στερούνται εκπαίδευσης. Υποστήριξε ότι η σωστή εκπαίδευση θα τις μεταμορφώσει από εξερτημένα όντα σε λογικά και αυτόνομα άτομα. Αργότερα, ο John Stuart Mill, που ήταν γνωστός ως ο αγγλόφωνος φιλόσοφος με την ισχυρότερη επιρροή του 19ου αιώνα, στο κλασικό έργο του «Η υποβούλωση των γυναικών» το 1869, υποστήριξε ότι η ισότιμη εκπαίδευση είναι απαραίτητη για τη χειραφέτηση των γυναικών και την κοινωνική πρόοδο. Πίστευε ότι η άρνηση εκπαίδευσης στις γυναίκες είναι μία αυτοεκπληρούμενη προφητεία κατωτερότητας. Το δικαίωμα της εκπαίδευσης των γυναικών και μάλιστα σε όλα τα κοινωνικά στρώματα δεν χαρίστηκε, αποκτήθηκε μέσα στους αιώνες με πολλούς αγώνες. Σύμφωνα με έρευνα της Παγκόσμιας Τράπεζας, οι γυναίκες που ολοκληρώνουν τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση έχουν διπλάσιο εισόδημα από όσες δεν πήγαν καθόλου σχολείο. Έτσι, εάν όλες οι γυναίκες στον κόσμο είχαν τελειώσει το Λύκειο, θα μπορούσαν να συνεισφέρουν 15 με 30 τρισεκατομμύρια δολάρια στην παγκόσμια οικονομία κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Πέρα από τα οικονομικά όμως, η αξία της εκπαίδευσης είναι ανυπολόγιστη, καθώς το ποσοστό των θανάτων των παιδιών κάτω των 5 ετών μειώνεται, όταν οι μητέρες τους έχουν τελειώσει έστω το δημοτικό, ενώ όταν τα κορίτσια παραμένουν στο σχολείο και τελειώνουν και τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, ελαχιστοποιούνται οι γάμοι και η εγκυμοσύνη σε εφηβική ηλικία. Επιπλέον, οι γυναίκες που παίρνουν απολυτήριο λυκείου συμμετέχουν περισσότερο στην κοινότητα και την κοινωνία τους, διεκδικούν να ακούγεται περισσότερο η φωνή και οι ανάγκες τους, έχουν λιγότερες πιθανότητες να δεχτούν βία από τον σύντροφό τους και αναφέρουν καλύτερη ψυχική υγεία. Ωστόσο, σήμερα στις προηγμένες κοινωνίες, όπως η χώρα μας, εκπαιδεύονται πραγματικά οι γυναίκες και ποια είναι τα ανησυχητικά μηνύματα. Η τεχνολογία και η τεχνητή νοημοσύνη, πέραν από τη θετική πλευρά, έχει επιδράσει αρνητικά στην εκπαίδευση και πραγματική μόρφωση. Έχει φέρει την ευκολία στους μαθητές. Για ποιο λόγο να κουραστούν να μάθουν γεωγραφία όταν πατώντας ένα κουμπί τους οδηγεί όπου θέλουν? Για ποιο λόγο να μάθουν ιστορία όταν δεν φαίνεται να έχει κάποια χρησιμότητα στην εποχή μας? Για ποιο λόγο να μάθουν τη σκέψη των μαθηματικών όταν για όποιο επάγγελμα και να κάνουν στο μέλλον, η τεχνητή νοημοσύνη θα τους δίνει άμεσα λύσεις? Ακόμη και για πολλά τεχνικά επαγγέλματα, για ποιο λόγο να κουραστούν να μάθουν τη χρήση μηχανημάτων όταν τα ρομπότ θα κάνουν όλη τη δουλειά? Με αυτόν τον τρόπο οι μαθητές βγαίνουν από το σχολείο απέδευτοι και αμόρφωτοι, άβουλα όντα, χωρίς καμία κριτική σκέψη. Στην πραγματικότητα, χωρίς καμία δύναμη σκέψης, διότι για να αποκτήσει κάποιος την ελάχιστη αυτή δύναμη, την αποκτά μόνο από το διάβασμα και την καταπώνηση του μυαλού. Η κρίση, συνεπώς, αυτή που περνάει η εκπαίδευση σήμερα, ποιον κίνδυνο μπορεί να επιφέρει, ιδιαίτερα στις γυναίκες? Κινδυνεύουν να υποβαθμιστούν ως ανθρώπινα όντα, να χάσουν την κριτική τους ικανότητα και την ηθική τους ακεραιότητα, με αποτέλεσμα να επιστρέψουν πάλι σε εκείνον τον ρόλο του θυράματος και δελαστικού τρόπεου, με μόνη χρησιμότητα την ικανοποίηση του άνδρα και της μελλοντικής γυναικείας αναπαραγωγής ρομπότ που θα τις αντικαταστήσει. Κινδυνεύει κατά αυτόν τον τρόπο η δομή των υγιών κοινωνιών και της εν γέννη ανθρώπινης ύπαρξης. Αλίμονο εάν εξαλειφθεί η δύναμη της γυναικείας λογικής και σκέψης. Γι' αυτό καθίσταται επιτακτική όσο ποτέ άλλοτε η ανάγκη διατήρησης της ουσιαστικής εκπαίδευσης και μόρφωσης των γυναικών. Ως επίλογο θα σας διαβάσω ένα ποίημα από την πρώτη μου ποιητική συλλογή που θα εκδοθεί προσεχώς. Γυναίκα υπατία.
Εν αρχή είναι ο λόγος. Σιγά μην άφηναν οι έμποροι του πολέμου μια Αλεξανδρινή γυναίκα, την Ιπατία, να διδάξει ότι στη φιλοσοφία του λόγου και των μαθηματικών χωρούν όλες οι θρησκείες με τον ίδιο παρονομαστή. Σιγά μην άφηναν την ανεκτικότητα και σύμπνοια να κυβερνήσουν. Την βασάνισαν μέχρι θανάτου και θανάτωσαν τη διδασκαλία των επιστημών, ιδίως στις γυναίκες όμοιες με τη μάνα φύση. Τις εξοβέλησαν επί αιώνες στο περιθώριο. Παρέμειναν απέδευτες και έχασαν την έγκλη της ηθικής και ακεραιότητας που θα τις οδηγούσε ισότιμες δίπλα στον άντρα. Καλλιεργήθηκε ανταυτού η υποταγή και η λαγνία πήρε τη θέση της σύστατης αρετής για να παρουσιάσει τη γυναίκα ως όμορφο και δελαστικό τρόπαιο. Λες κι αυτό σημαίνει γυναίκα. Το φινάλε σας ήταν εξαιρετικό και ευχαριστούμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι αρχίσουμε και το κυκλώνουμε όλο και ο τίτλος η θεματολογία μάλλον ισορροπώντας ανάμεσα στα όνειρα και υποχρεώσεις, νομίζω επιβεβαιώνεται από το σύνολο και το ύφος των ομιλιών. Τώρα να μιλήσουμε λίγο για την ενδοοικογενειακή βία και θα ήθελα την κυρία Νεκταρία Φίλτση, Ελευθερία Νεκταρία Φίλτση, να έρθει στο βήμα. Καλησπέρα σας. Σήμερα εμένα η ομιλία μου είναι λίγο δύσκολη, δυσάρεστη και στενόχρονη. Είναι ένα φαινόμενο... Ναι. Είναι ένα φαινόμενο που δυστυχώς πλήττει τη σημερινή κοινωνία, την ελληνική οικογένεια, τόσο στην χώρα μας όσο και στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα φαινόμενο που θα πρέπει να το εξετάσουμε με δύο πλευρές. Απόψε θα σας πω και για το νομικό κομμάτι, αλλά θα σας πω και μετά από την χρόνια ενασχόλησή μου από το 2014 στην Γραμματεία Γυναικείων Θεμάτων της Νέας Δημοκρατίας και στο Εθνικό Συμβούλιο Ελλήνων που αγαπάμε πάρα πολύ τη γυναίκα, το παιδί αλλά και την οικογένεια και στηρίζουμε την οικογένεια και το θεσμό της. Σήμερα λοιπόν θα σας μιλήσω τόσο για το νομικό κομμάτι, όσο και θα σας πω και κάποια πρακτικά θέματα που μπορεί οποιοσδήποτε να αντιμετωπίσει όταν αντιληφθεί ότι ή ο ίδιος ή κάποιος γενικό του πρόσωπο, φιλικό του, κάποιος στη γειτονιά θα αποτελέσει το επόμενο θύμα ενδοοικογενειακής βίας. Το σημαντικότερο για μένα είναι η πρόληψη. Δεν είναι να φτάσουμε στο αποτέλεσμα, στην τιμωρία του δράστη και να θρηνούμε θύματα, να έχουμε φωνικά και να βλέπουμε στα μέσα ενημέρωσης καθημερινά ο τάδε σκότωσε την τάδε, το παιδάκι αυτό είναι παραμελημένο, βιάστηκε και οτιδήποτε άλλο. Πάμε λοιπόν. Πότε ξεκίνησε η Ελλάδα να έχει νόμο για την ενδοοικογενειακή βία? 2006. Ο 3500 νόμος που αφορά την οριοθέτηση του φαινομένου της ενδοοικογενειακής βίας. Μέσα εκεί αναφέρεται διεξοδικά τι είναι ενδοοικογενειακή βία, πώς προστατεύεται, ποιους αφορά. Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης. Αυτή η σύμβαση του Συμβουλίου της Ευρώπης αφορά την πρόληψη και την καταπολέμηση της βίας κατά των γυναικών και κυρώθηκε από τα κράτη-μέλη που συμφώνησαν σε αυτή τη σύμβαση με το 4531 νόμο του 2018. Αυτή αφορά και την πάυση της ατιμωρησίας των δραστών. Η ενδοοικογενειακή βία έχει απασχολήσει και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που είναι πλούσιο σε νομολογία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι ενδοοικογενειακή βία. Η ενδοοικογενειακή βία εκτελήσεται μέσα σε μια οικογένεια. Αποδέκτες είναι σύζυγοι, σύντροφοι, συγγενείς πρώτου και δεύτερου βαθμού, τόσο εξαίματος όσο εξαγχιστίας, υιοθετημένα τέκνα. Πώς εμφανίζεται? Εμφανίζεται ψυχολογική, λεκτική, σεξουαλική, σωματική, οικονομική. Μπορώ να πω ότι η ψυχολογική και η λεκτική είναι και η πιο ύπουλη μορφή της βίας αυτής, γιατί δεν αφήνει ίχνη. Εδώ είστε πολλοί άντρες. Σίγουρα θα ξέρετε, για να να μην λέμε μόνο για ότι σκοτώσαν οι γυναίκες ή ότι οι γυναίκες είμαστε οι περισσότερο αποδέκτες αυτής της μορφής βίας, οι άντρες κυρίως έχετε λεκτική και ψυχολογική βία από τις γυναίκες. Και μπορώ να πω ότι σε αυτό το κομμάτι είσαστε λίγο πιο αδικημένοι, γιατί στην ουσία είναι κάτι το οποίο δεν αποδεικνύεται στα δικαστήρια.
Είναι πολύ δύσκολο να αποδείξεις ότι κάποιος από το πρωί στο βράδυ σου δημιουργεί πρόβλημα, σε υποτιμάει, σε ξεφτιλίζει, σε βασανίζει λεκτικά και ψυχολογικά, δεν μπορείς να σταθείς μέσα στο ίδιο σου το σπίτι. Επειδή τυχαίνει να έχω κυρίως άντρες σε διαζύγια, δεν το έχω κάνει επίτηδες, μου έχει τύχει. Πάντα τους ρώταγα και για στατιστικούς λόγους, δηλαδή και για μένα να ήξερα. Τι σας οδήγησε να χωρίσετε ή έχετε φτάσει στο προχώρητο? Και όλοι μου λένε το ίδιο. Όλοι σας. Αν σας ρωτήσω εδώ κάποιον, το ίδιο θα μου πει. Θα έφευγα από την οικογένειά μου, γιατί δεν μου φέρετε καλά, δεν με φροντίζει, με βρίζει, με υποτιμά. Οι άντρες γι' αυτό φεύγετε από τα σπίτια σας. Το έχω δει, μου το έχουν τονίσει, είναι ο μόνος λόγος που ένας άντρας θα φύγει από το σπίτι. Πάμε όμως στις γυναίκες. Οι γυναίκες λοιπόν. Οι γυναίκες συχνά πέφτουν θύματα βίας και πολλές φορές υπάρχουν και θύματα με μη επιστρέψιμες καταστάσεις. Το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα προστατεύει πρώτα απ' όλα το θεσμό της οικογένειας με το άρθρο 21. Το άρθρο 2 παράγραφος 1 για το σεβασμό και του ανθρώπου και τις αξίες του ανθρώπου. Το άρθρο 4 του Συντάγματος μιλά για την ισότητα μεταξύ των δύο φύλων. Το άρθρο 5 για την ελεύθερη προσωπικότητα, ενώ το άρθρο 7 του Συντάγματος παράγραφος 2 για τον αποτροπιασμό οποιασδήποτε βασανιστικής πράξης από άνθρωπο σε άνθρωπο. Ο ποινικός κώδικας. Δεν μιλάμε για γυναικοκτονία, μιλάμε για ανθρωποκτονία. Γιατί μπορεί να γίνει τόσο σε μια γυναίκα όσο και σε έναν άντρα. Δεν ξέρουμε μελλοντικά αν θα οριοθετηθεί αυτό το κομμάτι και θα γίνει πιο συγκεκριμένο. Σίγουρα όμως ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή μιλάμε με τις γενικές διατάξεις του ποινικού κώδικα, το 308 και επόμενα, που μιλάμε για σωματικές βλάβες, παράνομη βία, προσβολή γεννητήσιας αξιοπρέπειας, απειλή, εξύβριση, τρόμο και ανησυχία που μπορεί να προκαλέσει ένας σύντροφος στον άλλο σύντροφο και όλα αυτά που οριοθετούν τον ποινικό κώδικα και αποτελούν βαριά ή ελαφρά πλημελήματα ή κακουργήματα. Πώς εκδηλώνεται η ενδοοικογενειακή βία? Ξυλοδαρμός, εκφοβισμός, απειλή, περιορισμός ελευθερίας, οικονομικός έλεγχος, σεξουαλική βία. Μην ξεχνάτε ότι επειδή κάποιος είναι παντρεμένος, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει βιασμός αν εξαναγκάσει τον σύντροφό του να υποκύψει στις εντός εισαγωγικών ορέξεις του χωρίς τη συνένεσή του. Άρα δεν σημαίνει ότι κάποιος επειδή έγινε παντρεμένος μπορεί να δημιουργεί τέτοιο είδους πρόβλημα στον σύντροφό του. Πώς εκδηλώνεται? Ένα άτομο το οποίο έχει ενδοοικογενειακή βία στο σπίτι δεχτεί, απομονώνεται. Απομονώνεται για ποιο λόγο? Είτε γιατί δεν έχει κάποιο λόγο να μιλάει με τους υπόλοιπους, γιατί δεν έχει διάθεση, γιατί έχει μελαγχολήσει, γιατί έχει πάρα πολλά προβλήματα, γιατί μπορεί να έχει εκδορές και μελανιές στο σώμα του, στο πρόσωπό του, να μην θέλει να φανεί, γιατί δεν μπορεί να επικοινωνήσει με τους γύρω του. Υπάρχει παθολογική ζήλια. Η παθολογική ζήλια είναι από σύντροφο σε σύντροφο που για λόγους αδιανόητους ένας σύντροφος ζηλεύει τον άλλον και τον αναγκάζει να μένει κλεισμένο στο σπίτι, του ελέγχει όλα τα μέσα, τα social, τα πάντα, του προκαλεί απειλή και ταραχή και του λέει ότι αν δεν μου δώσεις τα social, τους κωδικούς, τα email σε όλα, σημαίνει ότι με απατάς. Πάρα πολλά τα καταγραφικά. Τα περισσότερα διαζύγια σε μένα που έχουν έρθει είναι όλα έχουν δει ότι υπάρχει εξωσυζυγική σχέση λόγω των καταγραφικών, άρα παράνομο υλικό, λογισμικό, το οποίο απαγορεύεται να γίνεται γιατί περιορίζει την ελευθερία του ανθρώπου και προσβάλλει την προσωπικότητά του. Καλύτερο είναι να φεύγουμε από ένα γάμο ήρεμα και ειρηνικά, παρά να προβαίνουμε σε τέτοιου είδους παράνομες ενέργειες, οι οποίες, πιστέψτε με, στο δικαστήριο δεν αποτελούν αποδεικτικό μέσο. Αντιθέτως, κάποιος εντός εισαγωγικών θα βρει και τον πελά του και μπορεί να προκληθεί και μήνυση εναντίον του άλλου ανθρώπου γιατί χρησιμοποίησε παράνομο λογισμικό περιεχόμενο. Άρα είναι κάτι άχρηστο που το μόνο που προσθέτει είναι μεγαλύτερα προβλήματα στο ήδη υπάρχον που θα γίνει σε μια δικαστική αίθουσα. Πάμε λοιπόν. Η ποινική δίωξη γίνεται συνήθως γίνεται αυτοπαγγέλτος. Πάει το θύμα στο αστυνομικό τμήμα, καταγγέλει το γεγονός και από εκεί και πέρα η αστυνομία το καταγράφει στο βιβλίο συμβάντων και υποχρεούται μετά να προχωρήσει στην αυτεπάγγελτη δίωξη του θύματος. Δεν μπορεί να τους νομοθετήσει, δεν μπορεί να τους αφήσει να φύγουν πίσω, γιατί διώκεται και το ίδιο το αστυνομικό όργανο και ελέγχεται από τη δική του υπηρεσία. Υπάρχει πριν καταλήξει ο δράστης σε αυτόφορη διαδικασία η ποινική διαμεσολάβηση. Η ποινική διαμεσολάβηση τι είναι? Καλούμε τους δύο που έχουν πρόβλημα αυτή τη στιγμή, συντρόφους παραδείγματος χάρη, και τους λέμε να προχωρήσουν με τα μέλια της πράξης ο θήτης, να επέλθει μια συμφωνία μεταξύ των μερών ότι θα επισκεφτούν ένα ψυχολόγο και το τρίτο ότι θα υπάρχει μια αποκατάσταση της συγκεκριμένης όλης δυσάρεστης κατάστασης που έχει δημιουργηθεί στο σπίτι.
Εάν αυτό δεν ισχύσει, τότε πάμε στην αυτόφορη διαδικασία. Πάμε στα παιδιά. Πολλά παιδάκια, εδώ παίζει ρόλο και οι εκπαιδευτικοί, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη διάγνωση μιας ενδοοικογενειακής βίας. Τα παιδάκια θα τα εντοπίσουμε στα σχολεία ως εξής. Είναι παραμελημένα, είναι βρώμικα, δεν επικοινωνούν με τα υπόλοιπα παιδάκια, έρχονται αδιάβαστα, αρχίζουν και χαμηλώνουν οι επιδόσεις τους, είναι μελαγχολικά, είναι ακοινώνητα σε σχέση με τους υπόλοιπους, δεν συμμετέχουν σε γιορτές του σχολείου, δεν συμμετέχουν σε πάρτι, σε εκδρομές. Εκεί λοιπόν πρέπει και καλείται ο εκπαιδευτικός, που πλέον ευτυχώς τους έχουν φροντίσει να τους εκπαιδεύσουν, να καλέσει τους γονείς για να δει τι ακριβώς γίνεται στο σπίτι. Διότι, προσέξτε, μπορεί να μην φταίει πάντα το σπίτι, μπορεί να φταίει κάποιο συγγενικό πρόσωπο από το σπίτι που ενοχλεί το παιδάκι και να μην έχει ληφθεί υπόψη από τον γονέα. Άρα, λοιπόν, έχουμε και την κατάσταση που δημιουργείται πλέον ως ενδοοικογενειακή βία με τα παιδιά. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα, ο παθών όταν είναι ανήλικος, η έναρξη της προθεσμίας για την παραγραφή ενός αδικήματος αναστέλλεται μέχρι τα 18 και αν είναι πλημέλημα συν ένα έτος μπορεί να διώξει ποινικά τον θήτη του, αλλιώς αν είναι κακούργημα είναι συν 3 χρόνια από την ενηλικίωσή του. Όλα αυτά βέβαια γίνονται με τη λογική ότι υπάρχει και μια συμβουλευτική γραμμή από το Υπουργείο Οικογένειας, η 15900, υπάρχει η άμεση δράση το 100 και υπάρχει και το χαμόγελο του παιδιού το 1056 όταν μιλάμε για ανήλικους. Πρέπει όμως να δούμε, αυτά είναι το νομικό πλαίσιο, όλα που ισχύουν στη χώρα μας και μπορούμε να απευθυνθούμε στην ελληνική δικαιοσύνη, να μπορούμε να βρούμε το δίκαιο μας. Πάμε στο πρακτικό κομμάτι. Η πρόληψη παίζει το μεγαλύτερο ρόλο κατ' εμέ σε αυτή την κατάσταση, για να μην θρηνούμε θύματα. Είμαστε όλοι δέκτες μιας κατάστασης ενδοοικογενειακής βίας, είτε στη γειτονιά μας, είτε σε κάποιο φίλο μας, είτε σε κάποιο συγγενή μας. Τι θα συμβουλεύαμε λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο? Πρώτον, όταν κάποιος δέχεται ενδοοικογενειακή βία, πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει να ετοιμάσει ένα σχέδιο απόδρασης. Ανέμακτα τόσο για τον ίδιο όσο και για τα παιδιά. Σχέδιο 1. Smartphone. Βγάζουμε όλες τις επαφές μας και τις μεταφέρουμε σε ένα στικάκι. Φέρνουμε το smartphone σε εργοστασιακές, στην αρχική εργοστασιακή του ρύθμιση και το αφήνουμε στην άκρη. Το επόμενο κινητό που χρησιμοποιούμε είναι ένα απλό συμβατικό. Ανοίγω, κλείνω, παίρνω ένα τηλέφωνο για βοήθεια και τίποτα άλλο. Προχωράμε. Έχουμε emails, έχουμε socials, έχουμε τα πάντα, τα οποία μπορεί να δημιουργήσουν πρόβλημα, γιατί μπορεί να ξέρει ο θήτης τους κωδικούς μας και μετά να προβεί σε οποιαδήποτε μορφή εκδίκησης, αγνοώντας την ποινική βέβαια κολάσιμη πράξη της ενέργειας. Τι κάνουμε λοιπόν εκεί? Αλλάζουμε όλους τους κωδικούς, αλλάζουμε τους τραπεζικούς κωδικούς, τα e-banking όλα τα κλειδώνουμε με βάση τους νέους κωδικούς και πάμε στο κομμάτι περιβάλλον. Κάποιος πρέπει να είναι αυτός που θα μας βοηθήσει να αποδράσουμε. Μπορεί να είναι οι γονείς μας. Αν δεν είναι του τύπου οι γονείς, ότι ξέρεις κάτι, τι θα πει η κυρία Αφροδίτη άμα φύγεις και διαλύσεις το γάμο. Άμα εγώ δεν περνάω καλά, δεν με νοιάζει τι θα πει η κυρία Αφροδίτη. Γιατί δεν θα με μάθει μόνο η κυρία Αφροδίτη άμα δεν φύγω σωστά και έγκαιρα. Θα με μάθει όλη η Ελλάδα. Άρα οι γονείς, όσοι είμαστε γονείς εδώ, πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να είμαστε κοντά στα παιδιά μας. Δυσάρεστο, ψεδυσάρεστο, πρέπει να είμαστε εκεί να τα βοηθήσουμε. Όπως θα θέλανε να μας είχαν βοηθήσει εμάς οι γονείς μας. Πάμε λοιπόν στο εξής. Ζητάμε βοήθεια τους γονείς. Ζητάμε από ένα φίλο, ζητάμε από ένα συγγενή. Γιατί? Γιατί εκεί πρέπει να καταφύγουμε όταν θα φύγουμε. Αν δεν έχουμε ένα τέτοιο περιβάλλον οικογενειακό ή φιλικό να μας φιλοξενήσει, πάμε στο επόμενο κομμάτι. 15900. Η γραμμή βοηθείας. Τόσο ψυχολογική στήριξη όσο συμβουλευτική στήριξη. Και μετά διοχέτευση στους ξενώνες που υπάρχουν από τους Δήμους και από το Υπουργείο Οικογένειας σε όλη τη χώρα. Για φιλοξενία. Ξεκινάει λοιπόν αυτή η διαδικασία, μαθαίνουμε τα πάντα. Αρχίζουμε σιγά σιγά και βγάζουμε από το σπίτι μας πράγματα. Πράγματα που την επόμενη μέρα θα τα χρειαστούμε στο δικαστήριο. Εγώ ως δικηγόρος θα τα χρειαστώ για να μπορέσω να στηρίξω κάποιον. Ταυτότητα, δίπλωμα, διαβατήριο, συμβάσεις δανείων που είμαστε πρωτοπηλέτες είτε εγγυητές, φορολογικά έγγραφα, συμβολογραφικά έγγραφα κινήτων που είμαστε εκεί μαζί είτε με τον πρώην σύζυγο, με τον σύζυγο μάλλον δεν έχει γίνει ακόμα πρώην, είτε μόνες μας. Πιστωτικές κάρτες, βιβλιάρια, όλα αυτά πρέπει να τα κρύψουμε κάπου για να μπορούμε να τα έχουμε την επόμενη μέρα μαζί μας. Πάμε στο επόμενο κομμάτι.
κλειδιά σπιτιού. Μπορεί να γίνει μια κατάσταση τόσο βίαιη, να ξεφύγει από τον έλεγχο και να μας χτυπήσουν, να μας βιάσουν και να σηκωθεί να μας κλειδώσει μέσα, εμάς και τα παιδιά. Και δεν μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια. Βγάζετε πάντα ένα αντικλείδι σπιτιού όταν βιώνετε τέτοιες καταστάσεις και ένα αντικλείδι αυτοκινήτου. Ούτως ώστε όταν θα σας κλειδώσει μέσα να μπορείτε να φύγετε, να ζητήσετε βοήθεια, να πάτε στο νοσοκομείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι απλά πράγματα τα οποία χρόνια ως δικηγόρος τα έχω δουλέψει και έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι σώζουν ζωές. Μιλάμε στα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να είναι ενήμερα, αλλά όχι να τους αφαιρέσουμε την αθωότητα. Διότι μπορεί να υπάρχει το πρόβλημα με το σύζυγο, με τον σύντροφο, όμως τα παιδιά δεν μπορούμε να τα οδηγήσουμε σε γονεϊκή αποξένωση. Πρέπει να τους μιλήσουμε τρυφερά, να μην τους χαλάσουμε τον ψυχισμό τους και να τους πούμε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τον μπαμπά ή με τη μαμά, γιατί και ο μπαμπάς μπορεί να έχει πέσει θύμα ενδοοικογενειακής βίας, ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα και για καλό δικό μας, για να μην εξωθούν τα πράγματα στα άκρα, καλό θα είναι να φύγουμε για λίγο από το σπίτι, να αφήσουμε τον μπαμπά ή τη μαμά να ηρεμήσει και όταν ηρεμήσει να ξαναγυρίσουμε. Αυτά τους τα λέμε με πολύ αγάπη για να καταλάβουν ότι πρέπει, όταν θα γίνει το γεγονός, θα τους έχουμε δώσει 2 τηλέφωνα που θα πρέπει να κάνουν αντί για μας που θα μαλώνουμε ή πιθανώς θα έχουμε προβεί σε άσχημες ενέργειες μεταξύ μας σαν ζευγάρι. Θα πρέπει να τηλεφωνήσουν στον άνθρωπο που θα πάμε ή να τηλεφωνήσουν στο 100, ότι κάποιο πρόβλημα υπάρχει στο σπίτι, ελάτε να μας βοηθήσετε. Επιπλέον θα πρέπει να υπάρχει και μια λέξη σαν σύνθημα, που να καταλάβουν τα παιδιά ότι εκείνη την ώρα πρέπει να πάρουν τηλέφωνο. Απειλείται η ζωή ενός εκ των 2, είτε του μπαμπά είτε της μαμάς. Φεύγουμε από το σπίτι. Ξεκινάει η επόμενη μέρα. Πού θα πάμε? Θα πάμε σε κάποιο ξενώνα? Θα πάμε σε κάποιο ξενώνα. Ποιους δέχονται οι ξενώνες? Δέχονται τις γυναίκες με παιδιά, κορίτσια, η ηλικία δεν μας πειράζει, σε αγόρια 12 ετών. Πόσο καιρό μπορούμε να μείνουμε εκεί? 3 μήνες. Οι ξενώνες έχουν και το απόρριτο. Δεν φαίνεται η τοποθεσία μας όταν είναι βαριά η ενδοοικογενειακή βία και δεν βλέπει ο δράστης, ο θήτης να μας εντοπίσει. Πάμε λοιπόν, εκεί μας βοηθάνε την επόμενη μέρα, ιδίως όταν δεν υπάρχει οικονομική κάλυψη δική μας. Να βρούμε εργασία, να μάθουμε ίσως αν δεν ξέρουμε κάποια γλώσσα ή κάποιο κομπιούτερ, να έχουμε κάποιες πρώτες δεξιότητες για να μπορούμε να βρούμε μια εργασία, να μας φυλάξουν τα παιδιά για να ψάξουμε να βρούμε μια εργασία, να ψάξουμε να βρούμε δικηγόρο, να μπορέσουμε την επόμενη μέρα να σταθούμε στα πόδια μας. Εκεί μπορούμε να κάτσουμε ως 3 μήνες. Αν δεν κινδυνεύουμε τόσο, αλλά δεν έχουμε πού να μείνουμε, δέον είναι να απευθυνθούμε στην Εκκλησία ή στους Δήμους που αφορά σε δομές που είναι για αστέγους. Και εκεί μπορούμε κάλλιστα να φιλοξενηθούμε για κάποιο χρονικό διάστημα. Ξεκινάμε το επόμενο στάδιο, ο δικηγόρος. Μπορεί να μην έχουμε την κάλυψη, να μην έχουμε τα χρήματα για να μπορέσουμε να βρούμε ένα δικηγόρο. Όμως, όλοι οι δικηγορικοί σύλλογοι της Ελλάδας έχουν καταρτήσει καταλόγους που κάποιοι από εμάς συνάδελφοι, χωρίς χρήματα, υποχρεούνται να στηρίξουν τα θύματα ενδοοικογενειακής βίας. Το λέει αυτό και ο Κώδικας Πολιτικής Οικονομίας το 194 άρθρο και το άρθρο 22 του νόμου περί ενδοοικογενειακής βίας. Έχουμε λοιπόν τον δικηγόρο αυτή τη στιγμή να μας στηρίξει. Ξεκινάμε. Εγώ αυτό που συμβουλεύω πάντα τους πελάτες μου. Κρατήστε ημερολόγιο. Κανείς δεν θα έρθει στο δικαστήριο είτε γιατί φοβούνται, είτε γιατί δεν θέλουν να μπλέξουν επειδή είναι συγγενείς, επειδή είναι φίλοι, να έρθει για μάρτυρες. Ποια είναι η μεγαλύτερη μαρτυρία μας? Το ημερολόγιό μας. Θα γράψετε 19 Τρίτου του 26. Έγινε αυτό το περιστατικό με τον τάδε μπροστά, με την τάδε μεταξύ εμένα και του πρώην συζύγου. Παρόν ήταν και ο τάδε. Ακόμα και αν δεν έρθει κάποιος για μάρτυρας, μπορεί το δικαστήριο να τον κλητεύσει. Οπότε εκεί υποχρεούται να έρθει και να πει την αλήθεια. Σε κάθε περίπτωση, εμένα σαν δικηγόρος, με βοηθάει πάρα πολύ να έχω ένα τέτοιο ημερολόγιο, γιατί στην ουσία θα μπορέσω με τη σειρά μου, ενώ δεν έχω μαρτυρίες, να πείσω το δικαστήριο για την αλήθεια των λόγων μου. Πολύ σημαντικό το ημερολόγιο. Πιστέψτε με, μετά από το γεγονός και από τη σύγχυση και από όλα αυτά που θα επέλθουν και τις ανάγκες για την καθημερινότητα και για να μπείτε σε μια κανονικότητα τόσο για τους ίδιους όσο για τα παιδιά, δεν θα θυμάστε πράγματα και θα είναι και πιο δύσκολο και εμάς να σας βοηθήσουμε και να μπορέσουμε να υπερασπιστούμε το λόγο σας και όσα έγινε γίνει. Επομένως, το ημερολόγιο είναι το α και το ω. Πάμε λοιπόν παραπέρα. Έχουμε το εξής. Έχουμε ότι πρέπει να γίνουν οι πρώτες ενέργειες, δικαστικές. Ποιες είναι αυτές? Προσωρινή διαταγή. Για ποιο λόγο?
Επιμέλεια, επικοινωνία, διατροφή. Ποιος θα βλέπει τα παιδιά, ποιος θα πάρει την επιμέλεια, πόσο θα οριστεί η διατροφή. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε φύγει από ένα σπίτι και ξεκινάμε στην ουσία από το 0. Είτε άντρας είναι είτε γυναίκα, πρέπει να μπορέσει να επιβιώσει για να προχωρήσει τη μέρα την επόμενη για τα παιδιά κυρίως. Άρα αυτά πρέπει να ρυθμιστούν. Διαζύγιο. Διαζύγιο οπωσδήποτε για να μπορέσει να επέλθει μια ισορροπία στην επόμενη μέρα της οικογένειας. Μετά, πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχουν και κάποια κοινά θέματα που πρέπει να ρυθμιστούν. Οικονομικού περιεχομένου, συμβάσεις δανειακές, κοινά αποκτήματα κατά το γάμο μας, προβλήματα υγείας αν έχουν προκληθεί κατά τον καυγά που έγινε στο ζευγάρι πριν αποχωρήσει ο ένας εκ των δύο συζύγων και που μπορεί να τον αποτρέψει να μπορεί να εργαστεί την επόμενη μέρα. Άρα θα πρέπει να γίνουν κάποιες αγωγές αποζημίωσης. Όλα αυτά θα χρειαστείτε ένα δικηγόρο, ο οποίος θα πρέπει να σας βοηθήσει για να μπορέσετε να ξεκινήσετε τη νομική διαδικασία και να μπουν τα πράγματα σε μία, όχι βέβαια ευχάριστη, αλλά σε μία κανονικότητα. Μπορεί το θύμα να είναι βιασμένο. Τι σημαίνει βιασμένο? Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Δεν σημαίνει ότι επειδή είναι κάποιος ο σύζυγός μας, έχει το δικαίωμα, χωρίς τη συνένεσή μας, να συνευρεθεί. Αν λοιπόν έχουμε πέσει μια τέτοια κατάσταση, θα πρέπει να πάμε σε έναν ιατροδικαστή. Δυστυχώς δεν μπορείτε ούτε να πληθείτε, ούτε να αλλάξετε ρούχα, ούτε τίποτα. Πρέπει να πάτε, γιατί είναι ορισμένες οι ώρες που γίνεται η εξέταση από τους ιατρούς, για να αποδειχτεί το γεγονός. Το δυσάρεστο είναι να είσαστε σε μια πόλη της Ελλάδας, που εκεί δεν υπάρχει αντίστοιχη ιατροδικαστική υπηρεσία και θα πρέπει να μεταβείτε κάπου αλλού. Που σημαίνει ότι όλο αυτό θα πρέπει να το βιώσετε τουλάχιστον 5 ώρες. Αυτό είναι το πιο δυσάρεστο. Πάμε λοιπόν στα επόμενα. Τα επόμενα είναι ότι πρέπει να ξεκινήσουν και οι ενέργειες ένταξης των παιδιών στα σχολεία, επικοινωνίας με τον πατέρα ή τη μητέρα αντίστοιχα και φυσικά πρέπει να δούμε και την επόμενη μέρα αν υπάρχει κάλυψη ιατρού, αν υπάρχει ιατροφαρμακευτική κάλυψη. Αν αυτά δεν υπάρχουν, υπάρχουν τα δημοτικά ιατρεία, υπάρχουν τα φαρμακεία των Δήμων και της Εκκλησίας, τα οποία είναι δωρεάν και υπάρχουν τα δημόσια νοσοκομεία. Όλα αυτά λοιπόν είναι στα πλαίσια προστασίας που έχει θεσπίσει τόσο το κράτος όσο και οι Δήμοι και η Εκκλησία για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τέτοιες καταστάσεις. Είναι δυσάρεστες καταστάσεις. Είναι καταστάσεις οι οποίες φέρνουν πάρα πολύ τους ανθρώπους πίσω. Όμως εγώ θέλω να πω εδώ κάτι. Από την πείρα μου, ιδίως ως δικηγόρος, θα ήθελα να πω ότι ένα λάθος που γίνεται είναι πλέον η τεχνολογία, η οποία είναι πάρα πολύ καλή, είναι για την εργασία μας εργαλείο μεγάλο, όμως έχω βαρεθεί να πηγαίνω σε εστιατόρια, να πηγαίνω σε καφετέριες και να βλέπω την οικογένεια, όχι να συνομιλεί, να κοιτάει τα κινητά της. Έχω βαρεθεί να ακούω ότι πλέον δεν τηρούμε τα ήθη και τα έθιμα που είχαμε πάρει από τους μεγάλους τους γονείς μας και τους ανθρώπους που μας μεγαλώσαν με τόση ιστορία και με τόσες αρχές και πλέον η ελληνική οικογένεια αυτά τα έχει καταλύσει όλα. Έχουμε ξεχάσει τι σημαίνει Κυριακή, έχουμε ξεχάσει τι σημαίνει Εκκλησία. Εγώ θέλω να πω ότι έχουμε βγάλει, σεβασμιότητα, έχουμε βγάλει τον Θεό από τα σπίτια μας. Αυτό είναι το κυριότερο για μένα. Έχουμε βγάλει τον Θεό από τα σπίτια μας. Έχουμε ξεχάσει να πηγαίνουμε στην Εκκλησία, έχουμε ξεχάσει να κάνουμε καλές πράξεις. Το μόνο που είναι αυτό που είπε και ο ψυχολόγος μας στο φαίνεστε, η εικόνα μας στο Instagram, στο Facebook, όλα αυτά που στην ουσία όμως μας στέλνουν την οικογένεια, την επικοινωνία, το σεβασμό και την κατανόηση της οικογένειας. Οπότε, η συμβουλή μου είναι, για να μην θρηνήσουμε άλλα θύματα, και επειδή και οι γυναίκες έχουν αναλάβει πολλούς ρόλους, αλλά και οι άντρες έχουν και αυτοί κάποια θέματα από εμάς τις γυναίκες, έτσι, δεν είμαστε κι εμείς τόσο άμυνες ευθυνών. Υπερασπίζουμε τη γυναίκα, αλλά υπερασπίζουμε και τον άντρα, ο οποίος και αυτός είναι επιφορτισμένος με πολλές ευθύνες, όμως, επειδή σας λέω, τους ζω από κοντά, έχω καταλάβει ότι πολύ απλά πράγματα σε έναν άντρα τον κάνουν χαρούμενο και τον κρατάνε στην οικογένεια. Και δεν μιλάω για ακραίες καταστάσεις, μιλάω για νορμάλ άντρες. Οπότε, καλό είναι λίγο να ξαναγυρίσουμε λίγο το χρόνο πίσω, να δούμε πώς κράτησαν οι δικοί μας τους γάμους μας, έτσι, γιατί έχουν κρατήσει 50 χρόνια, οι δικοί μου είναι 56 χρόνια. Με τις μουρμούρες τους, με τις γκρίνιες τους, αλλά τις κρατήσανε. Και από εκεί και πέρα να κρατήσουμε τις οικογένειές μας και να αφήσουμε απ' έξω τρίτα πρόσωπα, φαίνεστε, οικονομικά και καριέρες οι οποίες καταστρέφουν σπίτια. Το μεγαλύτερο πτυχίο για μένα αυτή τη στιγμή
δεν είναι ούτε η νομική, ούτε τα μεταπτυχιακά μου. Είναι αυτά τα δύο κορίτσια. Έχω κάνει δύο πολύ καλά παιδιά και είναι το μεγαλύτερο πτυχίο μου και μπορεί να έχω στερηθεί πράγματα, αλλά δεν με ενδιαφέρει, ξέρετε κάτι, γιατί αφιέρωσα το χρόνο σωστά και όπως έπρεπε. Και τώρα απολαμβάνω. Εύχομαι να πάνε σε όλους καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Να πω, είμαστε προς το τέλος της εκδήλωσης. Ευτυχώς που είμαστε στην ίδια παράταξη, γιατί ο φίλος μου ο Γιάννης ο Πολιτόπουλος, μέλος της Κεντρικής Πολιτικής Επιτροπής του κόμματος, οικονομολόγος, πετυχημένος επιχειρηματίας, αυτά είχα σκοπό να πω, όσο ήταν στην όσο τώρα έφυγε. Και επίσης, να μην ξεχάσω, να χαιρετήσω και τον συνονόματό μου, τον Μιχάλη τον Κυρούση, πρώην πρόεδρο της τοπικής και μέλος της ΔΕΚ. Λοιπόν, η επόμενη κυρία ομιλήτρια ετοιμάζεται, ασχολείται με το χώρο της ομορφιάς, προσφέροντας τέτοιου είδους υπηρεσίες σε εσάς τις γυναίκες, αλλά και στους άντρες φανταζομαι. Ίσως είναι από τις πιο κατάλληλες να μας πει για την εικόνα που έχει μια γυναίκα και πόσο επηρεάζεται και η αυτοπεποίθησή της και η ψυχολογία της μέσα από τη δουλειά της. Για να δούμε λοιπόν τα πρότυπα ομορφιάς και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης από την κυρία Κατερίνα Τάση, ελεύθερη επαγγελματία και πολιτική. Καλησπέρα σας. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τα πρότυπα ομορφιάς και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και θα ξεκινήσω με μία ερώτηση. Πόσες φορές έχετε ανοίξει τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και χωρίς να το καταλάβετε, συγκρίνετε τον εαυτό σας με μία άλλη γυναίκα. Με μια γυναίκα που έχει τέλειο δέρμα, τέλεια μαλλιά, τέλειο σώμα, τέλεια ζωή. Και πόσες φορές αφού κλείσατε το κινητό, νιώσατε ότι εσείς δεν είστε αρκετές. Αρκετά όμορφες, αρκετά νέες, αρκετά αδύνατες, αρκετά επιτυχημένες. Αυτή είναι η δύναμη των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Μπορούν μέσα σε λίγα λεπτά να μας κάνουν να αμφισβητήσουμε τον εαυτό μας, χωρίς καν να το καταλάβουμε. Γιατί ζούμε στην εποχή της εικόνας. Καθημερινά βλέπουμε εκατοντάδες εικόνες από πρόσωπα χωρίς ατέλειες, σώματα ψεγάδιαστα, ζωές που φαίνονται τέλειες. Όμως πρέπει να θυμόμαστε κάτι πολύ σημαντικό. Τις περισσότερες φορές δεν βλέπουμε την πραγματικότητα. Βλέπουμε φίλτρα, επεξεργασμένες εικόνες, σωστό φωτισμό, σωστές γωνίες. Βλέπουμε μια τέλεια στιγμή και όχι μια αληθινή ζωή. Και κάπου εκεί ξεκινάει η σύγκριση. Η σύγκριση φέρνει ανασφάλεια, η ανασφάλεια μας κάνει να ξεχνάμε την αξία μας. Τα πρότυπα ομορφιάς υπήρχαν πάντα. Αλλάζουν όμως σε κάθε εποχή. Άλλες εποχές θέλαν τη γυναίκα πιο εύσωμη, άλλες πιο αδύνατη, άλλες πιο λευκή, άλλες πιο μαυρισμένη. Αυτό σημαίνει κάτι πολύ απλό, ότι τα πρότυπα αλλάζουν συνεχώς. Άρα δεν μπορεί η αξία μιας γυναίκας να εξαρτάται από κάτι που αλλάζει συνέχεια. Η πραγματική ομορφιά δεν είναι η τελειότητα, δεν υπάρχει τελειότητα. Η πραγματική ομορφιά είναι η υγεία, η καθαριότητα, η περιποίηση, το χαμόγελο, η αυτοπεποίθηση. Είναι το πώς νιώθει μια γυναίκα για τον εαυτό της. Και εδώ θέλω να σταθώ λίγο στη λέξη περιποίηση. Γιατί πολλές φορές η περιποίηση παρεξηγείται και θεωρείται κάτι επιφανειακό. Όμως η περιποίηση δεν είναι ματοδοξία, είναι φροντίδα, είναι αυτοσεβασμός. Είναι ο χρόνος που αφιερώνει μια γυναίκα στον εαυτό της μέσα σε μια δύσκολη καθημερινότητα με δουλειά, σπίτι, παιδιά, υποχρεώσεις. Είναι μια ώρα που κάποιος φροντίζει εσένα και μέσα σε αυτή την ώρα δεν αλλάζει μόνο η εικόνα σου, αλλάζει η ψυχολογία σου, αλλάζει η διάθεσή σου, αλλάζει ο τρόπος που βλέπεις εσύ ο ίδιος τον εαυτό σου. Μια περιποιημένη γυναίκα δεν είναι απαραίτητα μια γυναίκα τέλεια. Είναι μια γυναίκα που σέβεται τον εαυτό της, που φροντίζει τον εαυτό της, που δίνει αξία στον εαυτό της. Και αυτή η γυναίκα έχει αυτοπεποίθηση. Και η αυτοπεποίθηση είναι το πιο δυνατό στοιχείο ομορφιάς. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, λοιπόν, μπορούν από τη μία πλευρά να μας δημιουργήσουν πίεση και ανασφάλεια, από την άλλη μεριά όμως μπορούν να μας εμπνεύσουν, να μας δώσουν ιδέες, να μας δείξουν νέες τάσεις
να μας βοηθήσουν να εκφραστούμε. Το θέμα δεν είναι να τα καταργήσουμε, το θέμα είναι να μάθουμε να τα χρησιμοποιούμε σωστά, χωρίς να συγκρίνουμε την αξία τη δική μας με μία εικόνα. Γιατί καμία γυναίκα δεν γεννήθηκε για να είναι αντίγραφο. Κάθε γυναίκα γεννήθηκε για να είναι μοναδική. Και θα ήθελα να κλείσω με αυτό. Ζούμε σε μια εποχή που καθημερινά κάποιος μας δείχνει πώς πρέπει να είμαστε. Πιο όμορφες, πιο αδύνατες, πιο νέες, πιο τέλειες. Αλλά καμία γυναίκα δεν χρειάζεται να γίνει κάποια άλλη για να είναι όμορφη. Χρειάζεται μόνο να φροντίζει τον εαυτό της, να σέβεται τον εαυτό της και να αγαπά τον εαυτό της. Μην αφήσετε λοιπόν ποτέ τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης να σας πείσουν ότι δεν είστε αρκετές. Μην αφήσετε κανένα πρότυπο να σας κάνει να νιώσετε λίγες. Γιατί η ομορφιά δεν είναι να είσαι τέλεια. Η ομορφιά είναι να είσαι ο εαυτός σου με αυτοπεποίθηση. Και να θυμάστε κάτι πολύ σημαντικό. Μια γυναίκα που νιώθει όμορφα είναι πάντα όμορφη. Θα σας ευχαριστώ. Λοιπόν, να κλείσουμε τον κύκλο των ομιλιών με τη γυναίκα στον αθλητισμό. Από την αρχαιότητα στην ισότητα. Καλώ την κυρία Λεβίζου. Μαρία. Είναι μεγάλη μου τιμή να βρίσκομαι εδώ σήμερα μπροστά σας και να κλείνω αυτή την ωραία εκδήλωση για τη γυναίκα. Να συγχαρώ τον Πρόεδρο, τα μέλη της ΔΥΜΤΟ, όλους εσάς που σήμερα είστε εδώ για να τιμήσουμε τη γυναίκα. Θα μιλήσω για τη γυναίκα στον αθλητισμό κάνοντας μια ιστορική αναδρομή. Επιτρέψτε μου να διαβάσω γιατί το άγχος μου είναι αρκετά μεγάλο. Είμαι άνθρωπος του αθλητισμού, άρα είμαι άνθρωπος της πράξης και όταν θα πρέπει να μιλήσω γενικά έχω μια μεγαλύτερη ανησυχία από το να πράττω. Λοιπόν, στέκομαι σήμερα εδώ, σε έναν τόπο όπου η ιστορία δεν είναι παρελθόν, αλλά παρόν. Θέλω να σας πάω πίσω στην αρχαία Ελλάδα, εκεί που γεννήθηκαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Ένας θεσμός που εξύψωσε το σώμα και το πνεύμα, αλλά για αιώνες άφησε τη γυναίκα στο περιθώριο. Κι όμως ακόμα και τότε υπήρξαν γυναίκες που βρήκαν τον τρόπο να σπάσουν τα όρια. Από τη μυθολογία η θεά Αθηνά γεννιέται πάνωπλη, έτοιμη για μάχη. Σύμβολο σοφίας, δύναμης και στρατηγικής. Κι ίσως τελικά αυτή να είναι η διαδρομή της γυναίκας στον χρόνο. Μια αέναη μάχη. Όχι για να αποδείξει ότι μπορεί. Αυτό ήδη το έχει κάνει. Αλλά για να αναγνωριστεί ισότιμα στην προβολή, στην αμοιβή, στις ευκαιρίες. Τα ακούσαμε και πριν λίγο από τον κύριο Τσάπαλο, ότι πρόσφατα συμβαίνουν αυτά. Η Κινίσκα, πριγκίπισσα της Σπάρτης, δεν αγωνίστηκε η ίδια στο στάδιο. Δεν της το επέτρεπαν. Κι όμως βρήκε τον τρόπο να νικήσει. Έγινε ένας ιδιαίτερος πρωταγωνιστής του αρχαίου αθλητισμού. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στο αγώνισμα της αρματοδρομίας, νικητής δεν θεωρούνταν ο ενίοχος, αλλά ο ιδιοκτήτης των αλόγων. Η Κινίσκα έγινε η πρώτη γυναίκα Ολυμπιονίκης. Όχι ως αθλήτρια, ως ιδιοκτήτρια αλόγων. Τον 4ο αιώνα π.Χ. Και με αυτή τη νίκη απέδειξε ότι η παρουσία της γυναίκας δεν μπορεί να αποκλειστεί, μόνο να καθυστερήσει. Όταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες αναβίωσαν το 1896 στην Αθήνα, ήταν μια πλήρης ανδρική διοργάνωση. Καμιά γυναίκα δεν επιτρεπόταν να αγωνιστεί επίσημα. Ήταν μια εποχή που το ιδρυτικό πνεύμα της εποχής, της διοργάνωσης, θεωρούσε τον αθλητισμό έκφραση ανδρικής δύναμης και αντοχής. Κι όμως, και εκείνη τη χρονιά, μια γυναίκα τόλμησε να σπάσει τους κανόνες. Η Σταμάτα Ρεβίθη, γνωστή από κάποιες πηγές με το όνομα Μελπομένη, έτρεξε μόνη της την απόσταση του μαραθωνίου.
Παρά το γεγονός ότι οι Ολυμπιακοί κανονισμοί δεν επέτρεπαν τη συμμετοχή των γυναικών, εκείνη ξεκίνησε τη μαραθώνια πορεία μία ημέρα μετά τον επίσημο αγώνα των ανδρών. Κάλυψε την απόσταση 40 χιλιόμετρων σε 5 ώρες και 30 λεπτά με μάρτυρες που πιστοποίησαν το χρόνο της. Δεν της επετράπη βέβαια να εισέλθει στο Παναθηναϊκό στάδιο για τον επίσημο τερματισμό, αλλά η πράξη της αποτελεί ίσως από τα πιο πρώιμα παραδείγματα αντίστασης ενάντια στον αποκλεισμό των γυναικών στον αθλητισμό. Τον 20ο αιώνα οι γυναίκες άρχισαν να κερδίζουν σταδιακά χώρο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1900 στο Παρίσι πρώτη φορά επετράπη η επίσημη συμμετοχή των γυναικών με περίπου 22 γυναίκες στο σύνολο των 997 αθλητών σε επιλεγμένα αγωνίσματα όπως το τένις, το γκολφ. Ωστόσο, η πλήρης ένταξη των γυναικών στο Ολυμπιακό πρόγραμμα υπήρξε μακρά και σταδιακή διαδικασία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο μαραθώνιος δρόμος, αγώνισμα από το οποίο οι γυναίκες αποκλειόνταν για δεκαετίες λόγω στερεότυπων σχετικά με τη σωματική τους αντοχή. Μόλις στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 1984 επετράπη επίσημα η συμμετοχή των γυναικών στο μαραθώνιο, σηματοδοτώντας ιστορικό ορόσημο για την ισότητα στον αθλητισμό. Σας έχω καλά νέα. Τελικά στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι το 2024, για πρώτη φορά στην 128χρονη ιστορία των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων, άντρες-γυναίκες συμμετείχαν με απολύτως ίσο αριθμό. Συγκεκριμένα, στους 10.500 αθλητές, 5.250 ήταν γυναίκες και 5.250 άντρες, σηματοδοτώντας την πλήρη ισότητα στη συμμετοχή και επιβεβαιώνοντας τη μακρά πορεία προς την ισοτιμία στον Ολυμπιακό αθλητισμό. Αυτό σημαίνει ότι ο θεσμός που γεννήθηκε με τον αποκλεισμό των γυναικών έφτασε σήμερα στο σημείο της πλήρους εκπροσώπησης. Δεν είναι απλώς στατιστικό επίτευγμα. Είναι αποτύπωση ιστορικής πρόοδου και κοινωνικής αλλαγής. Η πρόοδος δεν περιορίζεται μόνο στους αγώνες. Στη Διεθνή Ολυμπιακή Επιτροπή η εκπροσώπηση των γυναικών στις διοικητικές θέσεις αυξάνεται συνεχώς. Σήμερα, 43% των μελών της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής είναι γυναίκες, ενώ στις επιτροπές, στην Εκτελεστική Επιτροπή, οι γυναίκες κατέχουν πλέον ισότιμη αναλογία με τους άντρες. Επιπλέον, για πρώτη φορά στην ιστορία, η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή έχει γυναίκα πρόεδρο, η Κρίστη Κόβεντρι από τη Ζιμπάμπουε, σημειώνοντας ένα ιστορικό ορόσημο για την ισότητα στο υψηλότερο σημείο της διοίκησης του Ολυμπιακού κινήματος. Αυτή η πρόοδος δείχνει ότι η ισότητα στον αθλητισμό δεν αφορά μόνο τη συμμετοχή των αθλητριών, αλλά και τη δυνατότητα των γυναικών να ηγηθούν, να σχεδιάσουν, να διαμορφώσουν το μέλλον του Ολυμπιακού κινήματος. Τώρα να γυρίσουμε λίγο στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα η πρόοδος είναι ορατή. Χρειάζεται όμως ακόμα αρκετή δουλειά. Στα αθλητικά σωματεία μόνο το 26% των αθλητών είναι γυναίκες, ενώ σε ελίτ επίπεδο τα ποσοστά των γυναικών φτάνουν στο 44%. Ωστόσο, στις ελληνικές ομοσπονδίες, μόλις το 15% των θέσεων στη λήψη αποφάσεων καταλαμβάνεται από γυναίκες, γεγονός που δείχνει ότι η ισότητα δεν έχει επιτευχθεί. Παρά την πρόοδο, οι γυναίκες εξακολουθούν να υποεκπροσωπούνται σε προβολή οικονομικές απολαβές. Σε πολλά αθλήματα οι άντρες έχουν μεγαλύτερη προβολή, περισσότερες πολυδικίες, υψηλότερα συμβόλαια, ενώ οι γυναίκες αμείβονται λιγότερο, ακόμα και όταν πετυχαίνουν το ίδιο ή μεγαλύτερο επίπεδο. Αυτό δείχνει ότι η ισότητα δεν αφορά τον αγωνιστικό χώρο, αλλά και την αναγνώριση και την οικονομική στήριξη των γυναικών αθλητριών. Πρέπει να δημιουργήσουμε πρότυπα.
υποδομές που θα στηρίζουν τις νέες γενιές αθλητριών. Τα πρότυπα είναι οι γυναίκες που έχουν πετύχει στον αθλητισμό ως αθλήτριες, ως προπονήτριες, ως κριτές, ως ηγέτιδες και δείχνουν ότι η επιτυχία είναι εφικτή. Οι υποδομές από την άλλη παρέχουν τα μέσα για να αναπτύξουν τις ικανότητές τους. Όταν τα πρότυπα εμπνέουν, οι υποδομές υποστηρίζουν, οι νέες αθλήτριες έχουν όλα τα εργαλεία για να πετύχουν και να συνεχίσουν τον δρόμο προς την ισότητα. Στην προσωπική μου πορεία, πέρα από την Ολυμπιακή μου διαδρομή, είχα την τιμή να γίνω η πρώτη γυναίκα πρόεδρος στην ιστορία του Εθνικού Γυμναστηρίου Αθηνών, ο Ιωάννης Φωκιανός. 146 χρόνια μετά την ίδρυσή του, το 1879, και 84 χρόνια μετά τη σύστασή του σε νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Το 1941 είχε γίνει αυτό. Είναι ένα ιστορικός χώρος που εποπτεύεται από το Υπουργείο Παιδείας. Την ευθύνη αυτή μου την ανέθεσε, μου την εμπιστεύτηκε ο πρώην Υπουργός Παιδείας και νυν Υπουργός Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, ο κύριος Κυριάκος Πιερακάκης, ενώ πρωτήτερα ο πρώην Δήμαρχος μου έδωσε την ευκαιρία, με στήριξε ως μέλος του ΟΠΑΝΔΑ, του Οργανισμού Πολιτισμού, Νεολαίας και Άθλησης του Δήμου Αθηναίων. Το Εθνικό Γυμναστήριο Αθηνών Ιωάννης Φωκιανός δεν είναι απλώς μια αθλητική εγκατάσταση, είναι το πρώτο γυμναστήριο της Ελλάδας. Ένας ζωντανός οργανισμός ιστορίας, παιδείας και αξιών. Φέρνει το όνομα Ιωάννης Φωκιανός, ενός πρωτοπόρου που πίστεψε βαθιά ότι η άσκηση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι δικαίωμα και θεμέλιο της κοινωνίας. Κυρίες και κύριοι, σε ένα κόσμο που συνεχώς ανταγωνίζεται, η γυναίκα καλείται να αποδείξει πολλές φορές περισσότερα, να ξεπεράσει εμπόδια που δεν είναι πάντα ορατά. Αυτή είναι η λεγόμενη γυάλινη οροφή που ακούσαμε και λίγο πριν. Ένα αόρατο όριο που δεν καταγράφεται σε νόμους, αλλά υπάρχει στις αντιλήψεις, στις δομές, στις ευκαιρίες. Κι όμως αυτή η οροφή σπάει. Σπάει κάθε φορά που μια γυναίκα τολμά, κάθε φορά που διεκδικεί, κάθε φορά που ανοίγει δρόμους, όχι για την ίδια, αλλά και για όλες τις επόμενες. Η παρουσία της γυναίκας σε θέσεις ευθύνης δεν θα πρέπει να είναι εξαίρεση. Είναι αναγκαιότητα, είναι εξέλιξη, είναι δικαιοσύνη. Εύχομαι να έρθει η μέρα που δεν θα χρειάζεται να μιλάμε για τις πρώτες γυναίκες. Μέχρι τότε όμως συνεχίζουμε να διεκδικούμε, συνεχίζουμε γυναίκες να δημιουργούμε, συνεχίζουμε να γράφουμε ιστορία. Και να κλείσω ότι παλιά ακούγαμε ότι πίσω από κάθε πετυχημένο άντρα βρίσκεται μια δυνατή γυναίκα. Ήρθε η ώρα να το ισορροπήσουμε και να πούμε ότι πίσω από μια δυνατή γυναίκα, επιτυχημένη γυναίκα, βρίσκεται ένας δυνατός άντρας, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ για το χρόνο. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώσαμε. Μακάρι να υπήρχε και άλλος χρόνος για να γίνει και μια ζήμωση μέσα από τις συζητήσεις. Δυστυχώς αυτός ο χρόνος δεν υπάρχει. Και αν δεν ισορροπήσαμε, νομίζω ότι προσπαθήσαμε να το κάνουμε ανάμεσα στα όνειρα και τις υποχρεώσεις. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία σας εδώ και όσους συνέβαλαν σε αυτή την εκδήλωση. Και πριν δώσω το λόγο στον Πρόεδρο να κλείσει εκείνος την απόψινή μας μάζοξη, να πω να μην ξεχνάμε ότι η ελευθερία, η δημοκρατία, αλλά και η νέα δημοκρατία είναι γένος του υλικού. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε θερμά που μας τιμήσατε με τη σημερινή σας παρουσία. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Κλείνοντας αυτή την εκδήλωση, θα ήθελα να πω ότι πρωτίστως είμαστε κομματική οργάνωση. Και να μην ξεχνάμε ότι το 2027
Είναι χρονιά εκλογών, είναι έτος εκλογών και όλοι μαζί να βάλουμε τα δυνατά μας, να έχουμε μία τρίτη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με Πρωθυπουργό τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Σας ευχαριστώ θερμά.